Λοιπόν, ξεκινάμε το θέμα μας. Θα θυμάστε ότι λέγαμε στο προηγούμενο μας μάθημα, είχαμε φτάσει στις δύσκολες και μεγαλειώδεις εποχές της Ινδίας, διότι στον 20ο αιώνα η Ινδία, ακόμη όταν έρχεται ο νέος αιώνας, ο 20ος αιώνας, είναι τμήμα της Βρετανικής Αυτοκρατορίας. Είναι το σπουδαιότερο, η σπουδαιότερη αποικία αυτής της μεγάλης αυτοκρατορίας. Αλλά θα σας θυμίζω ότι από το 1885 και μετά δεν είναι η θέση της τόσο ευχάριστη της Αγγλίας, διότι στην Ινδία έχει αρχίσει και δημιουργείται ένα κίνημα ανεξαρτησίας της χώρας, δημιουργείται ένα κόμμα, το Ινδικό Εθνικό Κογκρέσο. Αυτό το κόμμα υπάρχει μέχρι και σήμερα στην Ινδία. Κατά κανόνα είναι το μεγαλύτερο κόμμα της Ινδίας. Και επειδή η Ινδία είναι η μεγαλύτερη δημοκρατία στον κόσμο, είναι το μεγαλύτερο κόμμα του κόσμου. Εξ αυτού. Τώρα, το Ινδικό Εθνικό Κογκρέσο έκαμε τη διαφορά. Σας θυμίζω, διότι συνένωσε πατριώτες Ινδούς, κυρίως Ινδουιστές, αυτό ήταν το ζήτημα, λιγότερο μουσουλμάνους, και οι περισσότεροι από αυτούς ήταν αγγλοσπουδαγμένοι. Που έχει σημασία, διότι ήξεραν τους κώδικες της Μητρόπολης και την πολεμούσαν με τα όπλα της. Και είχαν επιτυχίες. Μάλιστα τον επόμενο αιώνα, στον 20ο δηλαδή αιώνα, στέλεχος του Ινδικού Εθνικού Κογκρέσου θα γίνει ο ξακουστός Μαχάτμα Γκάντι, ο οποίος και θα οδηγήσει τα πράγματα μέχρι την ανεξαρτησία. Η ανεξαρτησία έρχεται με το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Διότι ήδη από το 1942 η Αγγλία έχει υποσχεθεί ότι θα παράσχει την ανεξαρτησία στην Ινδία. Τελειώνει ο πόλεμος και το 1947 ολοκληρώνονται οι διαδικασίες και η Ινδία είναι πλέον ανεξάρτητο κράτος. Όμως σας θυμίζω ότι δεν ήταν καθόλου απλά τα πράγματα, εμπεριείχε όλη αυτή η ιστορία πολύ βία, διότι υπήρχε και αντίθετη πλευρά, ο άλλος πόλος, που επίσης επεδίωκε την ανεξαρτησία, αλλά αντιπροσώπευε τους μουσουλμάνους κατοίκους της Ινδίας, που δεν ήταν καθόλου λίγοι κάτοικοι. Και σας θυμίζω ότι είχαν αρχίσει από νωρίς να εκπονούνται χάρτες από την πλευρά των μουσουλμάνων, που να δείχνουν ποιες περιοχές της Ινδίας είναι μουσουλμανικές. Άρα εκεί θα πρέπει ή να έχουν σε τοπικό επίπεδο την εξουσία ή να εξαρτοποιηθούν. Αυτό έφερε μεγάλη πόλωση στην Ινδική ζωή, διότι οι Ινδουιστές από την πλευρά τους άρχισαν και εκείνοι να δημιουργούν χάρτες ότι εδώ είναι οι Ινδουιστές, και όλο αυτό δεν ήταν εναγαθότητη, διότι έσφαζε ο ένας τον άλλον για να ξεκαθαρίσει σε περιοχές ούτως ώστε όταν έρθει η ώρα της ανεξαρτησίας. Άμα η συγκεκριμένη περιοχή συμβεί να μπει σε άλλη εξουσία, να είναι Ινδουιστική ή να είναι μουσουλμανική. Έτσι μετά το 1945 τα πράγματα βαραίνουν και βαραίνουν ακόμη περισσότερο με την ανεξαρτησία της Ινδίας. Οπότε όταν έρχεται η ώρα της ανεξαρτησίας αποφασίζεται κάτι βαρύτατο για την Ινδία, βαρύτατο όμως, να τριχοτομηθεί. Δηλαδή αυτή η μεγάλη αρχαία χώρα της Ινδίας, η οποία περιελάμβανε αυτή εδώ τη ζώνη, τριχοτομείται, δηλαδή παραμένει το κεντρικό μεγάλο κομμάτι ως Ινδία και το δυτικό και ανατολικό τμήμα, εδώ είναι το Μπαγκλαντές, αυτό το τμήμα που σας δείχνω. Αυτά τα δύο τμήματα αποκόπηκαν από την Ινδία ως μουσουλμανικά τμήματα, ως τμήματα στα οποία κατοικούσε πλειοψηφία μουσουλμανικού πληθυσμού και κατοικούσε πλειοψηφία μουσουλμανικού πληθυσμού, ανάμεικτου βέβαια και με Ινδουιστές. Όπως και το τμήμα της Ινδίας που απέμεινε, αυτό που λέμε σήμερα Ινδία, είχε βέβαια πλειοψηφία Ινδουιστών, αλλά υπήρχαν και μουσουλμάνοι κάτοικοι, δεν υπήρχε κάτι καθαρό. Όταν αποσπάστηκαν αυτές οι δύο περιοχές, αποσπάστηκαν ως μία χώρα που ονομάστηκε Πακιστάν.
η χώρα των ευσεβών. Ονομάστηκε Πακιστάν και είχε δύο τμήματα αυτή η χώρα, το ανατολικό, το δυτικό και το ανατολικό Πακιστάν. Όμως εδώ ήταν μια σχιζοφρενική λύση βεβαίως, διότι το μισό Πακιστάν βρισκόταν χιλιόμετρα μακριά από το άλλο Πακιστάν. Εντάξει, μπορεί να ήταν μουσουλμανικό, αλλά τι με αυτό, δεν ήταν ούτε λειτουργικό, ούτε μπορούσε να αποδώσει. Και επιπλέον, εδώ οι μουσουλμάνοι, οι Ινδοί είχαν άλλες συντεταγμένες, εδώ άλλες συντεταγμένες. Γιατί σας το λέω αυτό, διότι το ανατολικό Πακιστάν, που είναι και μικρότερο, το σημερινό Μπαγκλαντές, αισθανόταν ότι είναι υποτελές κατά κάποιο τρόπο στο δυτικό Πακιστάν, στο μεγάλο Πακιστάν, και δεν ήταν καθόλου ευτυχισμένο που υπήρξε αυτή η κατάσταση, και έτσι υπήρχαν δράσεις από πλευράς του ανατολικού Πακιστάν, αποκοπής του από το δυτικό Πακιστάν. Τελικά έκαμε εξέγερση, υπήρξε πόλεμος μεταξύ των δύο αυτών Πακιστάν το 1971, και βεβαίως προς βοήθεια του ανατολικού Πακιστάν ποιος ήλθε? Η Ινδία. Η Ινδία, η οποία βοήθησε το ανατολικό Πακιστάν, επέτυχε στον πόλεμο επομένως αυτή η πλευρά, και αποκόπηκε τελείως και δημιουργήθηκε το κράτος που λέγεται Μπαγκλαντές. Έτσι, από την Ινδία έχουμε τρία κράτη, το Πακιστάν, σκέτο Πακιστάν πια, δεν λέγεται δυτικό, την Ινδία και το Μπαγκλαντές. Τώρα, όταν έγινε αυτό το βαρύτατο, όπως καταλαβαίνετε, φανταστείτε μια χώρα να τριχοτομείται. Τι βαρύ πράγμα είναι αυτό. Για την Ινδία ακόμη. Η Ινδία δηλαδή ζει με αυτό το πλήγμα το οποίο έζησε το 1947. Και όπως σας είπα, δεν ήταν απλώς γεωγραφικό πλήγμα, δεν έγινε μόνο επί χάρτου, εμπεριείχε πολύ βία. Τόση βία που όταν έγινε αυτή η ρύθμιση, αποφασίστηκε να γίνει ταυτοχρόνως και μία μετακίνηση πληθυσμών, ούτως ώστε να διασωθούν εγκλωβισμένοι στο Πακιστάν Ινδουιστές ή εγκλωβισμένοι στην Ινδία μουσουλμάνοι. Έγινε δηλαδή ανταλλαγή πληθυσμών. Είναι η δεύτερη φορά στην ανθρώπινη ιστορία που έγινε οργανωμένη ανταλλαγή πληθυσμών. Μάλιστα επιλέχθηκε αυτή η λύση, διότι είχε θεωρηθεί ότι η προηγούμενη που είχε γίνει μεταξύ Τούρκων και Ελλήνων στη Μικρά Ασία το 1922 είχε προστατεύσει 2 εκατομμύρια κατοίκων ανθρώπων από τη σφαγή, διότι όπως γνωρίζετε με αυτή την ανταλλαγή των πληθυσμών περίπου 500 εκατομμύριο μουσουλμάνοι πήγαν προς την Τουρκία και περίπου 1,5 εκατομμύριο χριστιανών ήρθαν προς την Ελλάδα, και επομένως θεωρήθηκε ότι αυτά τα 2 εκατομμύρια προφυλάχθηκαν από τη σφαγή. Άρα θα είναι αντίστοιχα ευεργετικό και αυτό. Με αυτή τη σκέψη έγινε επίσημη ανταλλαγή πληθυσμών, οργανωμένη ανταλλαγή πληθυσμών, που βέβαια δεδομένων εδώ των μεγεθών δεν αφορά 2 εκατομμύρια όπως στην ελληνική περίπτωση, αλλά πολύ περισσότερα, ήταν της τάξης των 15 εκατομμυρίων οι ένθεν και ένθεν μετακινηθέντες. Βέβαια και αυτή η μετακίνηση εμπεριείχε πολύ βία, διότι στις διαδρομές και πριν φύγουν και αφού φτάσουν πάλι γίνονταν σφαγές ένθεν και ένθεν. Επομένως τόσο πολύ που δεν μπορεί κανείς να υπολογίσει τον αριθμό των σφαγιαστέντων σε αυτή τη διαδικασία της ανεξαρτητοποίησης της Ινδίας. Ανάμεσα, σας είπα και στο προηγούμενό μας μάθημα, ανάμεσα στα θύματα αυτής της ιστορίας ήταν και ο ίδιος ο Μαχάτμα Γκάντι, ο οποίος δολοφονήθηκε στις αρχές του 1948 από ένα στέλεχος του κόμματός του, το οποίο διαφωνούσε με τις απόψεις του Γκάντι σε σχέση με την συνύπαρξη μουσουλμάνων και Ινδουιστών. Ο Γκάντι πίστευε ότι μπορούν να συνυπάρχουν αυτές οι δύο πλευρές και έτσι την πλήρωσε με τη ζωή του. Αντιστοίχως, σας είπα, η μουσουλμανική πλευρά είχε το δικό της ηγέτη, τον Μοχάμετ Τζίνα,
ο οποίος είχε μετάσχει στις δεκαετίες της προετοιμασίας της ανεξαρτησίας της Ινδίας και που είναι μέχρι σήμερα το πιο τιμόμενο πρόσωπο στο Πακιστάν, διότι θεωρείται ότι αυτός ίδρυσε το Πακιστάν στην ουσία με τη δράση του. Ο Μοχάμεντ Τζίνα πέθανε και αυτός νωρίς, νομίζω σας το είπε, διότι είχε μια βαριά ασθένεια. Έτσι οι δύο πρωταγωνιστές δεν ήταν παρόντες στην ουσία όταν το πράγμα πήρε την κανονική του τροχιά. Τώρα, οι δύο αυτές χώρες, κυρίως η Ινδία και το Πακιστάν, έκτοτε μισούνται σε απίθανο βαθμό. Ινδοί και Πακιστανοί μισούνται. Αν σας είπα, αν υπήρχε μισόμετρο, σε αυτή την ανθρωπότητα θα ήταν το 100 του μισομέτρου. Θα ήξερες με βάση το 100 τι είναι τα υπόλοιπα. Μισούνται αφόρητα. Έχουν αναπτύξει δύο χώρες πυρηνικά όπλα στραμμένα η μία προς την άλλη, και το Πακιστάν και η Ινδία. Έχουν εμπλακεί σε πολέμους στη διάρκεια αυτών των χρόνων. Συνεχίζουν να είναι σε κατάσταση πολέμου και συγκρούσεων για την περιοχή του Κασμίρ, που είναι μια περιοχή στα Ιμαλάια που και οι δύο χώρες την διεκδικούν. Γενικά, και θα θυμάστε ίσως ότι πριν από 6-7 χρόνια ανατινάχτηκαν στη Βομβάη ξενοδοχεία. Ένα ωραίο πρωί ξυπνήσαμε και μάθαμε μια φοβερή είδηση. Ανατινάχτηκαν σταθμοί, σιδηροδρομικοί και ξενοδοχεία κτλ. Με πάρα πολλούς νεκρούς. Αμέσως η Ινδία είπε ότι το έκανε το Πακιστάν. Το Πακιστάν είπε ότι δεν το κάναμε εμείς. Αλλά για κακή τύχη πιάστηκε οι περισσότεροι αυτό ανατινάχθηκαν που έκαναν αυτή τη δράση, αλλά κάποιος συνελήφθηκε, αποκαλύφθηκε φυσικά ότι είναι Πακιστανός και ότι ανήκει σε ομάδες. Τέλος πάντων, θέλω να σας πω, υπάρχει ένταση μόνιμη. Είναι μία από τις περιοχές του πλανήτη που μπορεί να συμβούν δεινά, λόγω της εχθρότητας που έχουν μεταξύ τους και της αντιπαλότητας. Και βέβαια η Ινδία είχε και συγκρούσεις, και το 1961 είχε συγκρούσεις μεθοριακές με την Κίνα, παραδείγματος χάριν, διότι υπήρχαν σημεία στα σύνορά τους που αμφισβητούσε ο ένας τον άλλον, μεγάλα καράβια, μεγάλες φορτούνες. Η Ινδία βέβαια μετά την δημιουργία της, την ανεξαρτητοποίησή της, όπως σας είπα, επέλεξε ως πολιτευμάτης την δημοκρατία. Αυτή που έμαθε από τους Άγγλους, δηλαδή κοινοβούλιο, ελευθεροτυπία, κόμματα κτλ. Έτσι έκτοτε είναι η μεγαλύτερη δημοκρατία στον κόσμο. Καμία δημοκρατία στον κόσμο δεν έχει 1.200.000.000 κατοίκων. Είναι ομοσπονδία, το έχουμε ξαναπεί, και λειτουργεί τους πρώτες δεκαετίες μετά την απελευθέρωσή της. Η πολιτική ζωή της ήταν πολύ βαριά, δηλαδή βάραινε πάνω στην Ινδία πάρα πολύ όλη η βία που είχε προηγηθεί, τα θύματα, το αίμα, η απελπισία που έχασαν τέτοιες περιοχές. Σας θυμίζω ότι η περιοχή του Πακιστάν τη διαρρέει ο ποταμός Ινδός. Εδώ ήταν οι αρχαίοι Ινδικοί πολιτισμοί. Και αυτή η περιοχή έπαψε να είναι Ινδία, έγινε μια άλλη χώρα και μάλιστα εχθρική με σένα. Δύσκολα πράγματα, να τα χωνέψεις, να τα κατατάξεις κτλ. Όμως κύλησαν 2-3 δεκαετίες δύσκολες πολιτικά, με αρκετές δολοφονίες πολιτικών, αν θυμάστε, και ηγετών. Ήταν ταραγμένη η ζωή στην Ινδία. Και τελικά μετά τη δεκαετία του 80 σταδιακά άρχισε το πράγμα να βρίσκει το δρόμο του. Τα τελευταίες 20-30 χρόνια η Ινδία έχει βρει καλό βηματισμό, μάλιστα θεωρείται θαυμαστά καλή η λειτουργία της, αν κανείς σκεφτεί το μέγεθος και το τεράστιο του πληθυσμού. Θεωρείται μια πολύ επιτυχημένη δημοκρατία και μια πολύ επιτυχημένη ομοσπονδία. Τώρα στα τελευταία 30 χρόνια η Ινδία έχει και άνοδο οικονομική. Σας θυμίζω ότι
αμέσως το κοινοβούλιο της με τη σύστασή του ψήφισε την κατάργηση των καστών. Οι κάστες αυτές που συνοδεύουν τον Ινδουισμό καταργήθηκαν. Ήταν μια μεγάλη επιθυμία του Μαχάτμα Γκάντι. Ο Μαχάτμα Γκάντι μιλούσε συνέχεια για τους Ντάλιτ και έλεγε ότι αυτοί είναι οι άγγελοι μου, δηλαδή ήθελε να υπογραμμίσει την σπουδαιότητα αυτού του παραπεταμένου του τραγικά ζώντος τμήματος της Ινδικής κοινωνίας. Τέλος πάντων το Κοινοβούλιο ψήφισε αυτό το νόμο. Το έχουμε όμως πει όταν μιλούσαμε για τον Ινδουισμό, ότι οι κάστες μπορεί νομικά να έχουν καταργηθεί από δια νόμου, αλλά υπάρχουν στην πραγματικότητα, σέρνονται στην Ινδική ζωή, γιατί είναι κάτι πολύ βαθύ και ιδιαίτερα στην Ύπαιθρο, τη μεγάλη Ινδική Ύπαιθρο. Όμως, ως φαίνεται, κατά κάποιο τρόπο απαλύνονται, γίνονται δράσεις και προσπάθειες να απαλυνθεί αυτό το κακό, γιατί είναι για την Ινδία ένα βάρος αυτή η ιστορία, να κατατάσεις τους ανθρώπους και το 1/4 του πληθυσμού σου, 1/5 να το έχεις καταδικασμένο στην απόλυτη φτώχεια, στην απόλυτη ταπείνωση. Αυτό είναι κάτι πολύ βαρύ και μοιάζει πως υπάρχει κάποια βελτίωση, αλλά όχι πάρα πολύ μεγάλη. Σας θυμίζω ότι πριν από 20 χρόνια, 25 χρόνια, η Βουλή της Ινδίας, δεν θυμάμαι αν σας το είπα, για να σπάσει το απόστημα των καστών, επέλεξε ως πρόεδρο της Δημοκρατίας έναν Ντάλιτ. Και ουδής του έδινε το χέρι, σου λέει, έχει γούστο να χάσω εγώ την άλλη μετεψύχωση, λογικό είναι. Πάση περιπτώσει, βέβαια επειδή η Ινδία τα τελευταίες δεκαετίες και έχοντας βρει και τον πολιτικό της βηματισμό, ή τέλος πάντων καλύτερο πολιτικό βηματισμό, έχει μπει σε φάση πολύ δυναμικής εκβιομηχάνησης και οι δείκτες της οικονομίας της είναι υψηλοί, είναι από τις υψηλότερους δείκτες κατ' έτος ανάπτυξης της οικονομίας, γι' αυτό και θεωρείται τίγρης της Ανατολής και κάποιοι θεωρούν ότι πιθανόν να είναι εκείνη η επόμενη υπερδύναμη. Δεν ξέρω τι θα κάνει, ιδούς γνωρίζει το μέλλον, αλλά οπωσδήποτε έχει πραγματικά εντυπωσιακές εξελίξεις η χώρα αυτή. Μία της βιομηχανική πλευρά στην οποία έχει εντυπωσιακές επιδόσεις λόγω των εξαιρετικών μαθηματικών μυαλών που διαθέτει, τα οποία είχαν χρησιμοποιηθεί στο Silicon Valley, στην Καλιφόρνια, από τις εταιρείες υπολογιστών για να στείλουν το software των υπολογιστών. Τώρα πολλοί από αυτούς τα τελευταία 10-15 χρόνια έχουν μετακινηθεί στη χώρα τους και εκεί στις περιοχές της Καλκούτας και της Βομβάης εστιάζεται η παραγωγή software, δηλαδή του προγραμματισμού των υπολογιστών. Η Ινδία είναι η πρωτεύουσα περιοχή του κόσμου, η δυναμικότερη περιοχή του κόσμου σε αυτή την πλευρά. Δηλαδή όταν αγοράζουμε κάτι από τον υπολογιστή μας μέσω Καλκούτας το εξυπηρετούμεθα, όπως ανέπτυξαν επίσης με πολύ δυναμισμό τους δορυφόρους προβλέψεων, μετεωρολογικών προβλέψεων, τους δορυφόρους για τα GPS που χρησιμοποιούμε στα αυτοκίνητα. Η Ινδία είναι πολύ μέσα σε αυτά. Επίσης έχει μεταλλεύματα, έχει πλούσιο υπέδαφος και έτσι μπορεί να έχει και βαριά βιομηχανία. Έχει κινηθεί στην βιομηχανία οχημάτων, παράγει αυτοκίνητα κάθε είδους κτλ. Επομένως έχει βαμβάκι, έχει σιτηρά, έχει ό,τι θέλεις, ρύζι, ό,τι θέλεις. Η χώρα αυτή είναι τεράστια και μοιάζει να έχει δυναμική οικονομία. Αν τη διατηρήσει πραγματικά θα βρεθεί, θα είναι μπροστά στον κόσμο, αν όχι πρώτη, πάντως στις υψηλές θέσεις. Όπως πάλι γνωρίζετε, έχει την ισχυρότερη βιομηχανία κινηματογράφου στον κόσμο, δεν είναι καινούριο. Παράγονται ταινίες στην Ινδία
Πολύ περισσότερους, όχι τώρα. Οι Ινδοί έχουν πάθος με τον κινηματογράφο, τον βλέπουν, γελάνε, διότι ο δυτικός κόσμος λέει τάδε ταινία έχει σπάσει το ρεκόρ θεατών, ξέρω εγώ, ο Τιτανικός. Το είδαν, ξέρω εγώ, 800 εκατομμύρια. 800 εκατομμύρια. Σε εμάς το τελευταίο είναι αυτό που το βλέπουν 800 εκατομμύρια. 1 δισεκατομμύριο, 200 εκατομμύρια. Αυτοί τα βλέπουν, ακόμη και οι Ντάλιτ θα πάνε με ένα κρεμασμένα, υπάρχουν παντού. Τώρα όπως να δεις το κοινό, έχουν λατρεία με τον κινηματογράφο, λατρεία. Και όπως γνωρίζετε, λέγεται Bollywood το δικό τους, η δικιά τους βιομηχανία, γιατί τα στούντιό τους είναι έξω από την Bombay και παίζουν με το από το Bombay και το λένε Bollywood αντί για το Hollywood των Ηνωμένων Πολιτειών. Και μάλιστα η εκδίκηση της γυφτιάς την τελευταία δεκαετία το Bollywood αγοράζει το Hollywood, γιατί κάποιες εταιρείες της Ινδίας δυναμικές αγοράζουν εταιρείες παραγωγής του Hollywood, οπότε έχει ο καιρός γυρίσματα για όλα και η Ινδία προχωρά. Εν πάση περιπτώσει, βέβαια το θέμα των Ντάλιτ είναι βαρύ, ακόμη σέρνεται. Διάβαζα πρόσφατα ένα βιβλίο, ένα άρθρο σε μια οικονομική εφημερίδα, που έτσι με εντυπωσίασε, δεν το είχα σκεφτεί, ότι επειδή είναι ισότιμοι όλοι οι πολίτες της Ινδίας, είναι ισότιμοι, εντάξει. Αρκετοί Ντάλιτ έχουν μπει στο εκπαιδευτικό σύστημα, έχει ξεφύγει κάπως το πράγμα. Και κάποιοι από αυτούς άνοιξαν κάποια μικροεπιχειρησούλα που σταδιακά πήγε καλά και πήγε και καλύτερα, και ανάμεσα σε αυτό το δυναμικό επιχειρηματικό κόσμο της Ινδίας κάποιοι είναι και Ντάλιτ, δηλαδή κατάφεραν να μπουν στη χωρία των εχόντων, και ότι πολλοί Ντάλιτ όταν κάνουν επιχείρηση, εργοστάσιο κτλ. Προτιμούν να χρησιμοποιούν Ντάλιτ ως εργαζομένους και τα λοιπά, πράγμα το οποίο βοηθά να ανεβούν κοινωνικά αυτοί οι παραπεταμένοι, τσακισμένοι άνθρωποι. Βέβαια, δεν πάβει στην Ινδία να υπάρχει το ίδιο πρόβλημα, δηλαδή πολλοί άνθρωποι να αλλάζουν στο θρήσκευμα και να μετακινούνται στο Ισλάμ. Στην Ινδία, δεν μιλάμε για το Πακιστάν, στην Ινδία. Διότι όταν έγινε η εκαθάριση, ας πούμε, ένθεν και ένθεν, δεν ήταν απόλυτη. Μέσα στην Ινδία παρέμειναν πολλοί μουσουλμάνοι, σπαρμένοι στα κρατήδια, στα οποία βέβαια υπήρχε ινδουιστική σαφής πλειοψηφία. Όμως, καθώς περνάει ο καιρός, αυξάνονται οι μουσουλμάνοι ξανά στην Ινδία. Ένας λόγος που ενδεχομένως παίζει ρόλο, όπως σας είπα, είναι ότι οι Ντάλιτ γενικά ελκύονται κατά μέσον όρο περισσότερο από άλλους σε αυτή τη θρησκεία, που μοιάζει ότι τους δίνει, τους χειραφετεί, τους δίνει τη δυνατότητα να ζουν αλλιώς. Η Ινδία έχει πάρα πολλούς τεκέδες, πολλούς σούφι, τις ταιριάζει αυτό της Ινδίας, και φαίνεται ότι πάλι οι τεκέδες των σούφι παίζουν ένα ρόλο αλλαγής θρησκεύματος. Έτσι, μια μεγάλη ανησυχία της Ινδίας, της σημερινής, είναι η επέκταση του Ισλάμ, διότι φοβούνται μήπως ξανά μπουν σε δεύτερο γύρο αποκοπών, εάν το Ισλάμ κυριαρχήσει και υπερισχύσει σε κάποιες περιοχές κτλ. Εν πάση περιπτώσει, είναι ένα θέμα που προχωρά. Τώρα θα αφήσουμε την Ινδία για να μετακινηθούμε στον άλλο γίγαντα που είναι κοντά της, την Κίνα. Η Κίνα και μετά η Ρωσία που θα προσεγγίσουμε θα μας πάνε σε όλη την ιστορία, γιατί είναι χώρες οι οποίες έπαιξαν ρόλο, η μεν μία τεράστιο στην Ανατολική Ασία, η δε άλλη σε όλη την Ευρασία,
Και για την Κίνα έχουμε μιλήσει όταν συζητούσαμε τα ζητήματα των θρησκειών. Σας θυμίζω ότι οι Κινέζοι ανήκουν οι περισσότεροι κατά 90% σε μία φυλή. Αυτό είναι πολύ εντυπωσιακό. Τη φυλή των Χαν. Αντίθετα με την Ινδία που είναι πολυδιασπασμένη χώρα. Από τη φύση της η Ινδία είναι ταυτόσιμη του χάους. Στο οποίο και βρίσκει μια χαρά τον εαυτό της, θέλω να πω. Η Κίνα είναι το αντίστροφο, είναι μια χώρα πάρα πολύ γερά συνδεδεμένη και φιλετικά και πολιτισμικά και βέβαια έχει ζήσει με μεγάλα διαστήματα της ιστορίας της υπό ενιαία κυβέρνηση. Η Ινδία δεν το ξέρει το σπορ. Αιώνες και χιλιετίες ήταν κατεσπασμένη και εξακολουθεί να είναι στην πραγματικότητα. Έχει ενιαία δημοκρατία, αλλά είναι ομοσπονδία, το θέλει αυτό το τοπικό της. Η Κίνα είναι εντυπωσιακά ενιαία χώρα για το μέγεθός της και για το τεράστιο αριθμό των κατοίκων της. Σε αυτή τη χώρα υπάρχουν και μη Κινέζοι, δεν το συζητούμε. Σας θυμίζω ότι εδώ στα δυτικά της Κίνας, σε αυτή τη μεγάλη επαρχία που λέγεται Σινγκιάνγκ, κατοικούν μέχρι σήμερα Τούρκοι, Τουρκομάνοι, Ουιγκούρ Τούρκοι, οι οποίοι είναι άλλη φυλή και είναι και μουσουλμάνοι και είναι και τουρκόφωνοι. Μιλούν μια τουρκική γλώσσα, διάλεκτο. Εδώ στη Βόρεια Κίνα επίσης υπάρχουν μογγολικοί πληθυσμοί. Στην Ανατολική Κίνα υπάρχουν μαντζουριανές φυλές και ομάδες. Εδώ πάνω στα Ιμαλάια είναι το Θιβέτ που είναι επαρχία της Κίνας, που είναι άλλος λαός, θέλω να πω. Υπάρχουν όλα αυτά και υπάρχουν πολλές δεκάδες φυλών. Αλλά το 90% είναι μία φυλή, η φυλή των Χαν. Η Κίνα, σας θυμίζω ότι έχει σαν βάση του θρησκεύματός της την λατρεία της φύσεως. Είναι παγανιστές και επίσης τη λατρεία των προγόνων. Αυτό είναι το χαρακτηριστικό των περισσότερων. Βέβαια οι Ουιγκούρ Τούρκοι είναι μουσουλμάνοι. Στο Θιβέτ είναι βουδιστές. Αλλά η συντριπτική πλειοψηφία των Κινέζων είναι παγανιστές και λατρεύουν τους προγόνους τους. Από εκεί και πέρα είναι και ταοιστές και κομφουκιανιστές και βουδιστές και ζεν και όλα αυτά μαζί, διότι δεν έχουν κανένα πρόβλημα. Για αυτούς είναι όλα ένας δρόμος. Δεν υπάρχει κάτι απόλυτο. Ό,τι πιστεύεις είναι ένας δρόμος, τον οποίο εσύ παίρνεις και ακολουθείς. Και οι Κινέζοι δεν είναι μεταφυσικοί, είναι ελάχιστα μεταφυσικοί σαν λαός. Εδώ είναι τα ζητήματα. Μιλούν βέβαια για τον μεγάλο ουρανό, αλλά η ζωή τους κυλάει εδώ. Μάλιστα όταν μιλάνε με χριστιανούς δεν μπορούν να καταλάβουν πώς γίνεται να περιμένεις στην επόμενη ζωή, να κρυθείς και τα λοιπά. Εδώ είναι όλα για εκείνους. Στην παρούσα ζωή μετά πας. Μάλιστα. Τώρα οι Κινέζοι, όπως σας είπα, είχαν μια εντυπωσιακή τομή στην ιστορία τους. Πρώτα γύρω στο 300 π.Χ. Τα πολλά βασίλεια κινέζικα τα οποία υπήρχαν ενώθηκαν κάτω από έναν ηγεμόνα από τη δυναστεία των Τσιν, αν θυμάστε. Γι' αυτό και λέγεται Κίνα, από αυτή τη δυναστεία, η οποία και έκτισε και το πρώτη φορά το τείχος, το συνικό τείχος. Μετά από αυτή την δυναστεία, σας θυμίζω ότι ήρθε η δυναστεία των Χαν, η οποία και υιοθέτησε τον κομφουκιανισμό ως επίσημο δόγμα διοίκησης της Κίνας. Αν θυμάστε, αναφερθήκαμε σε αυτά όταν μιλούσαμε για τη θρησκεία, και αυτό έκανε την Κίνα μια παράξενη χώρα, διότι αποφασίστηκε ΑΣΕΠ, εκεί γύρω στο 200 π.Χ., δηλαδή το να προσλαμβάνονται οι δημόσιοι υπάλληλοι
με πανκινεζικό διαγωνισμό. Αυτό διήρκησε από περίπου το 200 π.Χ. μέχρι περίπου το 1900, εντυπωσιακά δηλαδή στην έκταση του χρόνου. Οι δημόσιοι υπάλληλοι επιλέγονταν με πανκινεζικό διαγωνισμό χωρίς καμία ταξική διαφορά, δηλαδή μπορούσε ο καθένας να μετάσχει σε αυτό το διαγωνισμό και περνούσαν κάθε χρόνο από αξιολόγηση και εκείνοι οι οποίοι δεν πληρούσαν τις προϋποθέσεις απολύονταν και πλήρωναν όσα είχαν αμοιφθεί διότι είχαν στερήσει από το δημόσιο χρήμα. Είναι πολύ γνωστή η κατάσταση. Τι τα λέω τώρα ρε παιδί μου. Εν πάση περιπτώσει, αυτές οι πλευρές που υιοθέτησαν οι Κινέζοι ηγεμόνες πριν από 200 χρόνια π.Χ. Είχαν εντυπωσιακές πλευρές στην Κίνα. Ήταν η μοναδική χώρα που είχε τέτοια συστήματα που συνδυάστηκαν με πολλά σχολεία και πολλές βιβλιοθήκες και δανειστικές βιβλιοθήκες, διότι όλο αυτό το σύστημα ήθελε τέτοια υποστήριξη. Σας λέω ότι διαβάζοντας την ιστορία της Κίνας, κάθε τόσο έχει στατιστικά στοιχεία. Δηλαδή, στην Κίνα έχουν διασωθεί πολλά αρχαιακά στοιχεία, διότι η Κίνα είχε πάθος με την τήρηση αρχείων. Και, παρότι βέβαια έχει περάσει από τα χιλιαμύρια κύματα και πολλά χάθηκαν, πολλά επέζησαν. Και έτσι μπορούμε και παρακολουθούμε, ως φαίνεται, όχι εγώ, οι ειδικοί, τις εξελίξεις. Και υπάρχουν στατιστικά στοιχεία που βγαίνουν από τα αρχεία, την τάδε χρονιά, ας πούμε 1042, ποιοι δημόσιοι υπάλληλοι λειτουργούν στην Κίνα και μάλιστα ανώτεροι δημόσιοι υπάλληλοι και είναι περίπου το 40% των ανωτέρων δημοσίων υπαλλήλων άνθρωποι άσημοι. Δηλαδή δεν προέρχονται από καμία σημαντική οικογένεια, γιατί ο Κομφούκιος, όπως γνωρίζετε, υπογράμμιζε ότι αυτό που αξίζει είναι η αξία σου, όχι εάν προέρχεσαι από επώνυμο ή ανώνυμο. Και ο επώνυμος είναι σημαντικός. Δεν διάγραφε τους επωνύμους. Αν είσαι επώνυμος και έντιμος, είσαι πάρα πολύ καλός. Αν είσαι ανώνυμος και έντιμος, είσαι πάρα πολύ καλός ή το αντίστροφο. Δεν είχε κανένα πάθος αριστοκρατικό ή αντιπλουτικό και για τον πλούσιο, και αρκεί να είσαι έντιμος. Αυτό είναι το θέμα του. Μάλιστα. Αυτές ήταν οι προδιαγραφές βέβαια που έβαλε ο Κομφούκιος. Σε αυτές οι κοινωνίες είναι περίπλοκα πράγματα, δεν τα ακολουθούν αυτά. Μην φανταστούμε ότι η κινέζικη ζωή ήταν καμιά κοινωνία τέλος πάντων χωρίς προβλήματα. Μάλιστα ότι είναι τόσο τεράστια και είναι εκτεθειμένη και σε τόσους κινδύνους. Απλώς η κινέζικη κοινωνία κάθε τόσο όταν έχανε τον μπούσουλα είχε κάπου να στραφεί και να ξαναβρει μια αρχή, επειδή αυτό βιώθηκε ο κομφουκιανισμός. Τώρα, η Κίνα έχει κάποιες πρωτοπορίες, θεωρείται από πολλούς ιστορικούς ο πιο μεγάλος πολιτισμός της γης, διότι μέσα σε πολλές χιλιετίες κάθε τόσο η Κίνα είναι στην παγκόσμια πρωτοπορία. Και αν πράγματι γίνει τώρα ξανά η πρώτη δύναμη του κόσμου, πολύ απλά θα είναι ακόμη μια φορά στην παγκόσμια ιστορία που η Κίνα θα είναι πρώτη δύναμη στον κόσμο, αν συμβεί. Απλώς αυτή τη φορά θα το ξέρουμε. Διότι τις προηγούμενες φορές ήταν χωρισμένη η γη σε δύο πλανήτες και ο ένας δεν ήξερε τον άλλον. Τώρα στην Κίνα οι εφευρέσεις ήταν εντυπωσιακές υπό τις οποίες ζούσε. Δηλαδή η πυρίτιδα, όπως ξέρετε, είναι δικιά της εφεύρεση, το χαρτί είναι δικιά της εφεύρεση, η τυπογραφία είναι δικιά της εφεύρεση. Το πρώτο κινέζικο βιβλίο τυπώθηκε το 843. Το χαρτί υγείας, τα ορολόγια, η σεισμογράφη, η πυξίδα, η χρήση του αερίου, του φυσικού αερίου. Οι Κινέζοι διέθεταν τρυπάνια που έφταναν στα 1500 μέτρα βάθος, επομένως τα ορυχεία τους, τα μεταλλεία τους είχαν μεγάλη απόδοση.
Μπορούσαν να κτίσουν πάρα πολύ μεγάλα έργα επειδή διέθεταν την πυρίτιδα και αυτό τους έκανε να δημιουργούν βαθιά πέδιλα, δηλαδή όταν ήταν να κάνεις ένα μεγάλο έργο με την πυρίτιδα μπορούσες να δημιουργήσεις θεμέλια βαθύτερα και έτσι μπορούσαν να κάνουν μεγαλύτερες κατασκευές. Οι Κινέζοι είναι ειδικοί στις μεγάλες κατασκευές, θα το γνωρίζετε, δεν είναι μόνο το συνικό τείχος, γενικά η Κίνα δημιουργεί τερατώδη έργα. Και στον 20ο αιώνα, τα μεγαλύτερα τεχνικά έργα του 20ου αιώνα στην Κίνα έχουν γίνει. Θα θυμάστε ότι δημιουργήθηκε το φαράγγι, πώς το λένε, το φράγμα των 3 φαραγγιών, που είναι το μεγαλύτερο υδροηλεκτρικό φράγμα στον κόσμο πριν από 30 χρόνια, δεν ξέρω εγώ, το οποίο κτίστηκε για να κτιστεί, μετακινήθηκαν τόσα μνημεία, βυθίστηκαν τόσες πόλεις κτλ. Τα μεγέθη στην Κίνα είναι πάντα ασύλληπτα. Και στη συνέχεια το επόμενο μεγάλο τους έργο που πάλι έσπασε τα ταμεία είναι το τρένο που ενώνει το Πεκίνο με το Θιβέτ, που είναι το πιο ψηλό σε υψόμετρο τρένο στον κόσμο, γιατί τρέχει πάνω στα Ιμαλάια, όπως γνωρίζετε, φτάνει στα 6.500 μέτρα, θα σας γελάσω. Ο οδηγός, και αν θα πάτε δηλαδή, υποθέτω, το έχω δει σε ντοκιμαντέρ, ο οδηγός και οι επιβάτες φοράνε μάσκες οξυγόνου, διότι δεν υπάρχει αρκετό οξυγόνο. Και είχα δει ένα ντοκιμαντέρ για αυτό το έργο, το οποίο μιλούσε με θαυμασμό για τις δυνατότητες των Κινέζων τεχνικών, διότι έπρεπε να βρεθεί λύση στο εξής θέμα, εκεί πολύ ψηλά, όταν έφτανε το τρένο στα υψίπεδα των Ιμαλαίων, το έδαφος δεν ήταν σταθερό, διότι υπήρχε πάνω χώμα, αλλά από κάτω πάγος και χιόνι, το οποίο το χειμώνα ανέβαινε και το καλοκαίρι κατέβαινε. Άρα έπρεπε να βρεις μια τεχνική λύση να στήσεις τη γραμμή και το τρένο να κυλάει σωστά. Και βρήκανε μια λύση, την έλεγε εκεί, την ξέχασα εγώ, επειδή είμαι των τεχνικών υπηρεσιών, όπως γνωρίζετε. Είχα μείνει άναυδη όταν την είδα όμως αυτή τη λύση και εν πάση περιπτώσει το έκαναν αυτό το τεράστιο έργο. Άλλο έργο που έκαναν πρόσφατα και αυτό θεωρείται ακόμη πιο μεγάλο είναι μια γέφυρα που ενώνει τη Σαγκάη με ένα νησί μέσα στον Ειρηνικό, 45 χιλιόμετρα, στο Θεό σας. 45 χιλιόμετρα γέφυρα με δρόμο πολλών ζωνών στο πήγαινε, πολλών στο έλα, στο κέντρο μία νησίδα ανακούφισης και κάθε τόσο ελικοδρόμιο και ξενοδοχείο και ξανά. Τι λέμε τώρα. Δεν το συζητούμε, οι Κινέζοι σπάζουν τα ταμεία στα μεγάλα έργα. Βέβαια η ανθρωπότητα δεν έχει μόνο, σας θυμίζω ότι και στο παρελθόν έγιναν μεγάλα τεχνικά έργα και παλού. Όταν μιλάγαμε ας πούμε για την Περσία στην αρχαιότητα, οι Πέρσες είχαν δημιουργήσει ένα τεράστιο δρόμο που λέγεται η οδός, η βασιλική οδός του Δαρίου, η οποία ξεκινούσε από τα παράλια της Μικράς Ασίας και έφτανε στην Περσία και στο Αφγανιστάν. Ήταν 2.700 χιλιόμετρα δρόμους με κάθε τόσο σημεία για να αλλάζει κανείς τα άλογα και να πέχει νερό και τροφές κτλ. Επίσης πάλι να σας πω, οι Πέρσες όταν κατήχαν την Αίγυπτο περί το 500 π.Χ. είχαν δημιουργήσει κανάλι που ένωνε την Αλεξάνδρεια, την Μεσόγειο με την Ερυθρά θάλασσα. Είχαν δημιουργήσει κανάλια στον Νείλο και έτσι μπορούσε ένα πλοίο να περάσει. Δεν κράτησε πολύ αυτό, διότι εν πάση έγινα ή στη Σάμο, το ευπαλίνιο όριγμα, καταπληκτικό έργο, το οποίο δεν μπορεί να διασχίσει κανείς. Δηλαδή, όποια χώρα είχε το ευπαλίνιο όριγμα στη διάθεσή της, θα έσπαγαν τα ταμεία, θα έρχονταν τουρίστες για να διασχίσουν αυτό το όριγμα. Δεν το διασχίζει. Δεν το επισκέπτεις. Τι να πω.
Η χώρα μας είναι, η χώρα μας. Στη Σάμο είναι, όπως ξέρετε, έτσι, ένα καταπληκτικό τεχνικό έργο που ακριβίας ήρθε από τη μια πλευρά του βουνού στην άλλη και έφτασε και για να περνάει η ίδρυυση και τα λοιπά. Τι να πω, δεν έχει νόημα να κλαίμε όλοι, βγάλτε τα μαντήλια. Είναι ένα από τα χιλιάδες που κλαίμε, δεν παίζεται, τέλος πάντων. Θέλω να πω, μεγάλα σοβαρά έργα έχουν γίνει, αλλά οι Κινέζοι συνεχίζουν να κάνουν πολλά μεγάλα. Τώρα, η Κίνα και η ζωή της είναι συνώνυμη με τον αυτοκράτορα. Δεν είναι σαν την Ινδία που δεν το είχαμε αυτό και είναι κάθε περιοχή και μαχαραγιάς, 500 τόσοι. Εδώ τα σκυλιά δεμένα. Ένας αυτοκράτορας και τα σκυλιά δεμένα. Και πάρα πολύ αυστηρά. Στην Κίνα δεν παίζει. Η διοίκηση δεν παίζει. Η παράδοση της Κίνας είναι αυστηρότατη νόμη, σκληρή νόμη και σκληρότατες τιμωρίες αν δεν τα τηρείς. Αυστηρό ποινικό δίκαιο. Να σκεφτείτε ακόμη και ήταν ορισμένο η απόσταση ρόδας από ρόδα στον άξονα κάθε οχήματος. Δηλαδή στο κάρο, ρόδα με ρόδα θα είναι ένα και τόσο. Δεν μπορούσες να κάνεις ένα κάρο που θα ήταν η απόσταση των τροχών, ξέρω εγώ, 90 εκατοστό, έπρεπε να είναι 1 μέτρο, αυτό που έχει οριστεί. Είναι μια χώρα γραφειοκρατική, κεντρικά διοικούμενη, αυστηρά διοικούμενη από αυτοκράτορα. Το έχει αυτό. Και έχει δυναστείες η Κίνα. Ήλθαν και απήλθαν δυναστείες. Μέσα στα χαρακτηριστικά του κομφουκιανικού τρόπου που συνέλαβε είναι βέβαια και η αλλαγή των δυναστιών μέσω λαϊκών εξεγέρσεων. Διότι ο κομφουκιανισμός λέει αν δεις διαφθορά, αν δεις κακό, δικιά σου υποχρέωση είναι να την ανατρέψεις. Οπότε στην Κίνα υπάρχουν πολλές λαϊκές εξεγέρσεις. Κάθε χρόνο. Άμα δεν υπάρχει χρονιά, άμα δεις χρονιά χωρίς λαϊκή εξέγερση, ανησυχείς. Λες τι έγινε αυτή τη χρονιά. Στην Κίνα έσπασε η παράδοση. Πάντα θα υπάρχει κάπου κάτω και όπως σας είπα νομίζω και σε προηγούμενο, κάθε 200-250 χρόνια κάποια μεγάλη λαϊκή εξέγερση θα πετύχει, θα φτάσει στην πρωτεύουσα, θα μπει στα απαγορευμένα ανάκτορα, θα κόψει το κεφάλι του αυτοκράτορα και ο αρχηγός της εξέγερσης θα γίνει αυτοκράτορας στη θέση του αυτοκράτορα. Θα αρχίσει να λειτουργεί και αυτός και τα λοιπά και τα λοιπά και σε 200-250 χρόνια μια άλλη εξέγερση θα κόψει το κεφάλι. Γενικώς καλή ρέγουλα αυτή, δεν έχετε τελικά. Ποια είναι η δουλειά του καλού αυτοκράτορα στην Κίνα? Πολλές. Η πρώτη του είναι να ελέγξει ξανά το τείχος. Μήπως θέλει επισκευή, μήπως θέλει επιμήκυνση, μήπως θέλει ανύψωση, διότι το συνικό τείχος είναι εκ των όνου κάνευ. Έχει επισκευαστεί και επιμηκυνθεί πολλές φορές στην κινέζικη ιστορία. Η τελευταία του κατασκευή είναι του 16ου αιώνα. Άλλο, να ελέγξει εάν οι πανκινεζικές εξετάσεις λειτουργούν καλά, εάν δεν έχει επισέλθει διαφθορά, αν γίνεται σωστά η αξιολόγηση των δημοσίων υπαλλήλων, εάν απολύονται πράγματι αυτοί οι οποίοι πρέπει να απολυθούν, είναι και αυτό μέσα στις δουλειές του. Να ελέγξει αν το σύστημα, το φορολογικό σύστημα είναι καθαρό και ενιαίο για όλη την αυτοκρατορία. Αυτή η Κινέζικη αυτοκρατορία έχει ενιαίο σύστημα φορολογικό. Από τη μια άκρη στην άλλη, ιδιαίτερα από την εποχή των Τανγκ και μετά, η Κίνα διαθέτει κτηματολόγιο. Εθνικό κτηματολόγιο, γύρω στο 1000 μετά Χριστόν το αποκτά. Ολόκληρη, το βάλετε στην τσέπη το μαντίλι. Βγάλτε το ξανά ρε παιδί μου, εντάξει, βγάλτε το, τι να κάνουμε. Τι να κάνουμε, συμβαίνουν αυτά. Άλλη του δουλειά είναι να
ασχοληθεί με τα κανάλια. Η Κίνα μετακινείται με κανάλια. Ως χώρα έχει επιλέξει τη λύση των υδατίνων λεωφόρων αντί για τις χερσαίες. Και έτσι έχει επωφεληθεί από το γεγονός ότι το δίκτυο των ποταμών της είναι εγκάρσιο, κινείται δηλαδή από τα δυτικά προς τα ανατολικά, τα δύο της μεγάλα ποτάμια και πολλές χιλιάδες άλλα ποτάμια, και έτσι δημιουργώντας κανάλια καθέτος τα ενώνεις και ενώνοντας τα πλωτά τμήματα των ποταμών με τα κανάλια που δημιούργησες, έχεις χιλιάδες χιλιόμετρων που είναι λεωφόροι για σένα. Πάλι και εδώ έχουν δημιουργηθεί τεράστια δίκτυα μέσα στο χρόνο καναλιών, τα οποία ο αυτοκράτορας με τις υπηρεσίες του πρέπει συνεχώς να φροντίζει, γιατί αυτά στομώνουν, δηλαδή ξαναέρχεται η ύλης και τα ακυρώνει. Πρέπει να τα καθαρίζεις, να προσέχεις, να φροντίζεις για τις λιμενικές διευκολύνσεις που υπάρχουν πάνω τους. 2 κανάλια είναι τεραστίων διαστάσεων και δημιουργήθηκαν στην Κίνα στο 1500 και στο 1000 μετά Χριστόν. Το ένα είναι το μεγάλο κανάλι, το οποίο έχει μήκος 1500 χιλιόμετρα. Κάθε στο κανάλι είναι αρκετά πλατή, έτσι ώστε να διασταυρώνονται άνετα 2 πλοία και να μην περιμένουν να σταθμεύσουν σε κάποιο πλάτωμα για να περάσει το ένα με το άλλο. Άρα δεν είναι απλώς ένα ριάκι αυτό που σκάβεις, είναι αρκετά ευρύχωρο για να μπορούν να διασταυρωθούν 2 ποταμόπλοια. Τα ποταμόπλοια βέβαια δεν είναι πλατιά, αλλά είναι πάντα πλοία. Και το μαγικό κανάλι, το οποίο είναι για τα 2.000 χιλιόμετρων. Στην Κίνα τα 1.000 χιλιόμετρα είναι σαν τα στραγάλια, όπως και τα εκατομμύρια άνθρωποι είναι σαν τα στραγάλια. Τα δισεκατομμύρια πλέον. Επίσης, ο καλός αυτοκράτορας φυτεύει δέντρα. Η Κίνα είναι η πρώτη χώρα η οποία μπήκε στη διαδικασία των τεχνητών των αναδασώσεων, των τεχνητών δασών, διότι εκείνη πρώτη εφήβρε το χαρτί και είχε ανάγκη από την ξυλία για να παράγει χαρτί κτλ. Τώρα η Κίνα έζησε πολλά στην ζωή της, λογικό είναι μια αρχαία χώρα, η γλώσσα της παραμένει συνεχής. Είναι σαν τη δικιά μας γλώσσα, οι Κινέζοι δεν έχασαν τη γλώσσα τους, όπως και οι Έλληνες δεν έχασαν τη γλώσσα τους. Η σημερινή Κινεζική είναι εξέλιξη της αρχαίας Κινεζικής, όπως και η δικιά μας της αρχαίας Ελληνικής, φυσικά με όλα το ότι σημαίνει αυτό. Στην Κίνα κατά καιρούς εισήλθαν, παρόλα τις προφυλάξεις, παρόλο το τείχος, άνθρωποι των στεπών και τη χτύπησαν και την κατέλαβαν. Δεν τα κατάφερε να το αποφύγει αυτό το πράγμα. Ιδιαίτερα στο 500, στο 400 μετά Χριστόν, το 500 μετά Χριστόν, την Κίνα την κατέλαβαν τμήματα μεγάλα της Κίνας, τουρκικά φύλλα από τις στέπες, που ονομάζονταν Βέοι και διοίκησαν τμήματα σοβαρά της Κίνας για περίπου 200 χρόνια, όπως και Ουιγκούρ Τούρκοι επίσης δημιούργησαν βασίλεια μεγάλα, εδώ πάλι σε αυτές τις περιοχές της Κίνας. Από τις στέπες εκείνοι οι οποίοι ήταν οι πιο επίφοβοι βέβαια και χτύπησαν την Κίνα είναι οι Μογγόλοι του Τζενγκίς Χάν. Εκεί χάθηκε το μέτρο, διότι ο Τζενγκίς Χάν το 1206 όταν πρωτοβγήκε στην Ρούγα, το πρώτο κράτος το οποίο θα χτυπούσε ήταν το υπογαστριό του εδώ η Κίνα, που εξάλλου είναι και το μεγάλο γλυφιτζούρι, δηλαδή άμα δεν χτυπήσεις την Κίνα, ποιο θα χτυπήσεις που είναι και στην ποδιά σου. Και έτσι, όπως σας είχα πει, η ορδή του Τζενγκίς Χάν, η χρυσή, οι ίδιοι τη λένε η χρυσή ορδή. Σας είπα, οι υπόλοιποι η μάστιγα του Θεού. Είναι ζήτημα οπτικής. Όλα έχουν 2 όψεις. Η χρυσή ορδή λοιπόν χτύπησε την Κίνα, την κατέλαβε μετά από φοβερές συγκρούσεις που διήρκησαν πάνω από 40 χρόνια. Την κατέκτησε.
Δεν θυμάμαι αν σας το έχω πει, ότι όταν τέλειωσε αυτός ο κύκλος της κατάκτησης της Κίνας, ακόμη δεν μπορούσε κανείς να περπατήσει στα πεζοδρόμια και στους δρόμους της Κίνας, γλιστρούσε το πόδι του από το ανθρώπινο λίπος των σφαγμένων που είχε πιει. Η Κίνα έζησε πολλά, όμως τελικά κρατήθηκε όρθια, κατελήφθη από τους Μογγόλους. Και σας θυμίζω ότι όταν ήρθε εδώ το 1270 περίπου ο Μάρκο Πόλο και γνώρισε την Κίνα που διοικούνταν από τους Μογγόλους γνώρισε. Όχι ανεξάρτητη Κίνα. Ο Χάν της Κίνας ήταν ο Κουμπιλάι Χάν, ο οποίος ήταν εγγονός του Τζεγκίς Χάν. Δίπλα στον Κουμπιλάι Χάν έζησε ο Μάρκο Πόλο. Αυτή την Κίνα είδε ο Μάρκο Πόλο, τη μογγολικώς διοικούμενη Κίνα, που όμως παρόλα αυτά ήταν μια εντυπωσιακή Κίνα και την οποία και περιέγραψε, διότι πρώτη φορά στη ζωή του είχε δει χαρτονόμισμα. Δεν υπήρχε τέτοιο πράγμα, ουδής γνώριζε το χαρτονόμισμα, το χαρτί, την τυπογραφία, όλα αυτά τα πρωτοπόρα πράγματα τα οποία διέθεταν οι Κινέζοι, τα περιέγραψε στο βιβλίο του και εξ αυτού έφαγε πολλές φαλιάρες όταν γύρισε πίσω στην Βενετία και το έλεγε. Του λέω, άρεση, πού το είδες αυτό ρε Καραμήτρο, πώς το φαντάστηκες ότι υπάρχει τέτοιο πράγμα. Έλεγε αυτός ο καημένος ότι τα είδε, δεν τον πίστευαν. Άλλοι σου λέει αποκλείεται, πάει. Σάλεψε ο τύπος, ναι, εν πάση περιπτώσει. This is China. Αυτή είναι η Κίνα. Λοιπόν, τώρα η Κίνα, ναι, κατεκτήθη και από τους ανθρώπους των στεπών, αλλά κατά κανόνα κράτησε το συμπαγές της, το ενιαίο της. Κάποιες δυναστείες της ήταν ξεχωριστά επιτυχημένες. Ο κολοφόνας του πολιτισμού της Κίνας θεωρείται μια δυναστεία που λέγεται Τανγκ. Αυτή η δυναστεία διοίκησε την Κίνα για περίπου 300 χρόνια, μεταξύ 600 και 900 μετά Χριστόν. Στην περίοδο αυτή η Κίνα πραγματικά έφελε σε όλα τα επίπεδα, στην τυπογραφία, στα βιβλία, στις εφευρέσεις κτλ. Τα κτηματολόγια, το ενιαίο φορολογικό σύστημα. Η Τάγκ ήταν μεγάλη δυναστεία, όπως και η επόμενη, το Σουν. Και εκείνο όμως που θέλω θα πρέπει να πούμε είναι τι συνέβη με το τέλος των Μογγόλων. Οι Μογγόλοι έρχονται το 1206, ξεκινούν τις επιθέσεις τους, κατακτούν σταδιακά την Κίνα, ολόκληρη την Κίνα, όχι τμήματα της Κίνας, και μέσα στην Κίνα ετοιμάζονται λαϊκές εξεγέρσεις, φυσικά, εναντίον των Μογγόλων. Αυτές οι λαϊκές εξεγέρσεις κορυφώνονται το 1368. 1368, η Κωνσταντινούπολη είναι κοντά, ας πούμε, στο γύρισμα, θέλω να πω, για να έχουμε μια αίσθηση τι μπορώ να πω από χρονολογίες οριζοντίους. Οι Τούρκοι ήδη το 1368 έχουν έρθει στη Θράκη και έχουν κάνει πρωτεύουσά τους στην Αδριανούπολη, ας πούμε, λέω για να έχουμε μια εικόνα από τα δικά μας. Το 1368 μια μεγάλη εξέγερση ανατρέπει τους Μογγόλους. Είναι λαϊκή εξέγερση, είναι πανκινεζική εξέγερση και διοικείται από έναν Τσου, ο οποίος είναι ένας φτωχός αγρότης, χωρίς δικό του κλήρο, νάνος σχεδόν, η εμφάνισή του ήταν, φαίνεται, εντυπωσιακή, με τεράστιο κεφάλι, δυσανάλογα μεγάλο κεφάλι, από το οποίο έβγαιναν πολλά εξογκώματα. Αυτός ο άνθρωπος, ο Τσου, καθοδήγησε αυτή τη λαϊκή εξέγερση, η οποία ήταν επιτυχής. Το 1368 ηττώνται οι Μογγόλοι, εκδιώκονται από την Κίνα και αυτός ο Τσου ιδρύει την δυναστεία των Μινγκ, την οποία νομίζω όλοι γνωρίζουμε σαν όρο, διότι στη δυναστεία των Μινγκ, γιατί το γνωρίζουμε, στη δυναστεία των Μινγκ η Δύση
γνώρισε την Κίνα βαθύτερα, δηλαδή συστηματικότερα. Και τότε ο δυτικός κόσμος άρχισε να φορτώνει αντικείμενα της Κίνας, πορσελάνες, η πορσελάνη είναι κινέζικη εφεύρεση όπως γνωρίζετε, και πρέπει να σας πω ότι μόνο η Κίνα κάνει πορσελάνες, δηλαδή ένα υλικό της πορσελάνης υπάρχει μόνο στην Κίνα. Όλες οι άλλες πορσελάνες είναι μίμηση της πορσελάνης της Κίνας. Το μετάξι είναι δικιά τους εφεύρεση. Επίσης, εφεύρεση κινέζικη που έχει μεγάλη σημασία να σας την πω, παλαιότερη, είναι η αμυψισπορά. Στα χωράφια, όπως ξέρετε, για να παράγουν πρέπει να αφήνεις το χωράφι μία φορά στα 3 χρόνια, μία φορά στα 4 χρόνια, χέρσο, για να μπορεί να ξανααποδώσει. Οι Κινέζοι είχαν βρει ότι μπορείς να φυτεύεις στο ίδιο χωράφι άλλα φυτά κάθε χρονιά, έτσι ώστε να μην έχεις αυτή την ανάγκη. Εξ αυτού η παραγωγή της γης τους ήταν μεγαλύτερη. Επίσης είχαν εφεύρει εργαλεία για την παραγωγή στα χωράφια. Δηλαδή με εργαλεία θέριζαν, με εργαλεία δεν μάτιαζαν, όχι μηχανές, αλλά εργαλεία. Ήταν προχωρημένοι σε αυτά. Μάλιστα θεωρείται ότι η επανάσταση, η βιομηχανική επανάσταση της Δύσης έγινε εφικτή διότι προηγήθηκε η γεωργική επανάσταση στη Δύση, στην Ολλανδία και στην Αγγλία, που περιελάμβανε αμυψισπορά, βελτίωση των εργαλείων της, και τα πήραμε από την Κίνα. Δηλαδή τα είδαν οι Δυτικοί από την Κίνα, τα αξιοποίησαν και τα έφεραν. Πότε τα είδανε αυτά? Στην περίοδο των Μινγκ που σας έλεγα. Στην περίοδο των Μινγκ πήρε φωτιά ο δρόμος του μεταξιού. Δηλαδή πάρα πολλά προϊόντα εξήγοντος εκείνη τη διάρκεια μέσω των διαδρομών εδώ της στέπας. Κατά κανόνα έφτανε προς την Κωνσταντινούπολη, προς τα παράλια της Συρίας, προς την Αίγυπτο. Έφταναν τα προϊόντα της Κίνας, τα οποία ήταν συνώνυμα του πλούτου, της πολυτέλειας, διότι αυτά που έφευγαν από την Κίνα ήταν μεταξωτά, ήταν πορσελάνες, ήταν αντικείμενα πάρα πολύ ακριβά. Μάλιστα, τώρα αυτή η Μινγκ είναι μια δυναστεία η οποία έχει υποστεί τα πάντα από τους Μογγόλους, διότι αυτοί πολέμησαν τους Μογγόλους και τους νίκησαν το 1368. Και επειδή είχαν πρόσφατη το παρελθόν της Κίνας, τη βαριά ιστορία της Κίνας, αυτοί πήραν απόφαση ότι ένα από τα μεγάλα έργα που θα κάνουν είναι να επεκτείνουν το τείχος στα 6.500 χιλιόμετρα και να το κάνουν όχι τείχος, αλλά κάστρο. 6.500 χιλιόμετρα κάστρο. Είναι ένα έργο απίθανης έκτασης. Χρησιμοποιήθηκαν τα εισοδήματα δεκαετιών, γονάτισε το κράτος, αλλά οι Μινγκ πίστευαν σε αυτό, διότι έλεγαν δεν πάει άλλο, δεν μπορεί να ζούμε με την αγωνία των καταστροφών που προκαλούν αυτοί οι άνθρωποι. Ίσως σας το έχω πει, δεν χρειάστηκε το τείχος μετά από αυτό. Διότι οι Μογγόλοι και οι κάτοικοι της στέπας έπαψαν από το 16ο αιώνα και μετά να είναι επικίνδυνοι λόγω των όπλων που χρησιμοποιούνταν των νέων όπλων που τους σταματούσαν και έτσι έπαψαν να είναι επιθετικοί. Δηλαδή έγινε αυτό το τεράστιο έργο, ξοδεύτηκαν τόσα πολλά χρήματα, σκοτώθηκαν χιλιάδες εργατών και τελικά δεν χρειάστηκε πραγματικά, διότι έπαψε η στέπα να είναι επιθετική. Από το 1500 και μετά η στέπα κάθισε στα αυγά της με τα πρόβατά της και ήρθαν οι Ρώσοι να τους καταλάβουν και οπότε τέλειωσε το παντηγύρι. Εν πάση περιπτώσει όμως, όταν είχαν αποφασίσει να δημιουργήσουν το συνικό τείχος, σωστά είχαν σκεφτεί τα δεδομένα, δεν τους βγήκε. Εν πάση περιπτώσει,
Αυτοί οι Μινγκ επίσης έκαναν κάτι άλλο μεγάλο. Η Κίνα είναι των μεγάλων. Γενικά στην Κίνα τίποτα μικρό δεν συμβαίνει. Σεισμός γίνεται, δεν καταδέχεται να είναι κάτω από 8 ρίχτερ, δεν υπάρχει περίπτωση. Δηλαδή, ό,τι γίνεται είναι τεράστιο. Ναι. Πλημμύρα γίνεται, διαβάζεις, πλημμύριζε η τάδε επαρχία. 100.000 πνίγηκαν. Αμάρε παιδί μου, τι μεγέθη είναι αυτά, τι συμβαίνει. Είναι η χώρα των μεγάλων μεγεθών. Όλοι οι υπόλοιποι μένουν άναυδοι μπροστά σε αυτά. Λοιπόν, η Μινγκ ήταν δυναστεία έτσι μεγαλόπνοη και έκαμε το Συνικό τείχος με τη σημερινή του μορφή. Επίσης δημιούργησε το μεγάλο κανάλι αυτό των 1.500 χιλιόμετρων και επίσης για πρώτη φορά στην περίοδο των Μινγκ στάλθηκε μεγάλη στόλη να εξερευνήσουν τον κόσμο. Δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, η Κίνα δεν είναι ναυτική χώρα. Οι μεγάλες χώρες δεν είναι ναυτικές χώρες, της θάλασσας δηλαδή. Η Κίνα έχει ναυσιπλοεία στα κανάλια, στα ποτάμια, στις λίμνες κτλ. Αλλά με τη θάλασσα δεν έχει μεγάλη σχέση. Αλληλεία υπάρχει, δεν είναι όμως ναυτικό κράτος. Όμως επί Μινγκ η Κίνα για πρώτη φορά έστειλε τεράστιους στόλους εξερεύνησης του κόσμου. Μεταξύ του 1400 και του 1430 στάλθηκαν 7 αποστολές. Η έκτη, δεν θυμάμαι, η 7η είναι η μεγαλύτερη ναυτική αποστολή που στάλθηκε ποτέ στον κόσμο. Τεράστια. Χιλιάδες πλοία, χιλιάδες ναύτες έφυγαν από την Κίνα και χαρτογράφησαν, επισκέφθηκαν, πήραν στοιχεία από την Ινδονησία. Εδώ όλη αυτή τη διαδρομή την έκαμαν, το ξέρουμε. Μάλιστα κάποιοι διατείνονται ότι έφτασαν στην Αμερική, ότι πέρασαν του Μαγκελάνου, τον Πορθμό, ότι έφτασαν στη Γρυλανδία. Τέλος πάντων υπάρχουν εικασίες για αυτές τις αποστολές, τις εντυπωσιακές των Μινγκ, οι οποίες δεν συνεχίστηκαν όμως. Παρά όλα αυτά η Κίνα έδειξε τις δυνατότητές της και στη θάλασσα αυτή την 30ετία. Τώρα, επί Μινγκ παρουσιάστηκαν και οι πρώτοι Ευρωπαίοι. Αυτοί, σας θυμίζω πότε είναι η Μινγκ, από το 1368. Λίγο αργότερα, δηλαδή καμιά 60 χρόνια αργότερα, οι Πορτογάλοι έχουν πάρει την κατηφόρα στην Αφρική, κινούνται, φτάνουν στην Ινδία, το 1510 δημιουργούν την Γκόα που είπαμε στο προηγούμενο μας μάθημα και αφού δημιουργούν συνέχεια θέσεις και πηγαίνουν και στην επόμενη, ναυσιπλοούν, ερευνούν, ακτοπλοούν, περνούν τα στενά της Μάλακα, στη Μαλαισία και φτάνουν στην Κίνα. Πρώτοι οι Πορτογάλοι. Οι Πορτογάλοι πραγματικά ήταν ανιχνευτές, πρωτοπόροι. Και έφτασαν στην Κίνα. Η Κίνα δεν είναι άγνωστη, δεν την ανακαλύπτουν. Η Κίνα είναι γνωστή από την αρχαιότητα. Είχαν στείλει, επί ρωμαϊκής εποχής είχαν στείλει πρέσβεις ο ένας τον άλλον, δηλαδή γνώριζαν ο ένας τον άλλον. Και στην αρχαία Ελλάδα έφταναν μεταξωτά από την Κίνα. Έφταναν κάποια. Θέλω να πω, υπήρχε κάποια επαφή. Πολύ μακρινή βέβαια. Τώρα, έρχονται οι Πορτογάλοι εκεί, ξέρουν ότι η Κίνα είναι ένας σπουδαίος τόπος εμπορίου, εμπορεύματα κινέζικα τα γνωρίζουν από άλλες σκάλες, από άλλα λιμάνια και τώρα έρχονται έτοιμοι για το μεγάλο εμπόριο. Εδώ κι αν είναι χώρα για εμπόριο, μάλιστα. Φτάνουν στην Κίνα, κατεβαίνουν στα λιμάνια και παίρνουν την πρώτη κρυάδα. Διότι αντί για την Ινδία, όπου όλα ήταν όμορφα, χαλαρά και ωραία, υπήρχε ποικιλία, ο ένας μαχαραγιάς εδώ, δεύτερος, τρίτος, 100, 200, εδώ πέφτουν σε μπετόν. Πέφτουν σε μπετόν. Εδώ είναι μια αυτοκρατορία με κανόνες γραμμένους που τιμωρούνται όποιος το παραβεί και τα λοιπά. Ωχ, αδελφέ μου, μεγάλους μπελάς είναι αυτή η χώρα. Δεν το είπανε. Μεταξύ τους το είπανε, δεν το είπανε απ' έξω.
Η Κίνα, όσον αφορά το εμπόριο, ήταν σκληρή, δεν ήταν ανοιχτή. Δηλαδή οι Κινέζοι θεωρούν τον εαυτό τους αυτάρκη και πράγματι είναι μια τεράστια χώρα που έχει πολλά. Δεύτερον, στην Κίνα το εμπόριο και οι εμπορευόμενοι δεν έχουν καλή κοινωνική αποδοχή, διότι στην κομφουκιανική ηθική, όπως αν θυμάμαι το έχουμε πει, κοινωνικά υπερέχουν οι λόγοι, οι μορφωμένοι και οι καλλιεργημένοι άνθρωποι. Δεύτερη στη σειρά, οι χωρικοί, οι αγρότες, στην κομφουκιανική λογική. Τρίτη, οι τεχνίτες. Τέταρτη, οι έμποροι, δηλαδή χαμηλά οι έμποροι. Και τελευταίοι οι πολεμιστές, που σε άλλες κοινωνίες οι ένοπλοι είναι ψηλά. Για τον Κομφούκιο αυτοί δεν είναι τίποτα, ψευτοπαλικαράδες είναι. Για την κομφουκιανική λογική είσαι γενναίος άμα είσαι έντιμος, απόλυτα έντιμος, αλλιώς ξέρω κι εγώ να πάρω μαχαίρι και να παριστάνω το γενναίο. Είναι η σύλληψη και αυτό παίζει ρόλο. Επιπλέον είναι καχύποπτοι στους ξένους εμπόρους οι Κινέζοι και δεν τους επιτρέπουν πολλά. Δηλαδή ελέγχουν την έξοδο εμπορευμάτων, την είσοδο εμπορευμάτων, τον αριθμό κτλ. Διότι δεν θέλουν να κρατούν τις τιμές, να μην ανεβαίνουν, να μην πέφτουν οι τιμές, να μην υπάρχει ανταγωνισμός, να προστατεύουν τη δικιά τους οικονομία. Έτσι οι Πορτογάλοι πήραν πρώτοι την κρυάδα όταν έφτασαν εδώ και είδαν ότι δεν μπορούν να εμπορεύονται με τον τρόπο που θα ήθελαν. Βέβαια ζήτησαν άδεια να δημιουργήσουν κάπου μία αποθήκη. Δεν μπορεί ο εμπορευόμενος να μην έχει μία βάση. Σε αυτό δεν βρήκανε μεγάλη δυσκολία. Ο αυτοκράτορας τους είπε μάλιστα εκεί να δημιουργήσετε βάση, αλλά με αυτούς τους κανόνες κτλ. Η βάση που δημιούργησαν οι Πορτογάλοι το 1557 είναι το Μακάο. Το Μακάο είναι στην ουσία το Χονγκ Κονγκ, δηλαδή είναι ένα σημείο στο Χονγκ Κονγκ. Και από το 1557 εδώ οι Πορτογάλοι έχουν πλέον βάση, εμπορεύονται, καταλαβαίνουν τα όρια τους, τι να κάνουν, προσπαθούν όσο μπορούν και τα τηρούν. Συνεχίζουν βέβαια και την χαρτογράφηση, την εμπορική χαρτογράφηση. Το Μακάο είναι κάπου εδώ που σας δείχνω. Συνεχίζουν και τη χαρτογράφηση της Κίνας, φτάνουν και στην Ιαπωνία και εκεί δημιουργούν βάση στο Ναγκασάκι. Και εκεί στην Ιαπωνία πέφτουν επίσης σε μπετόν, γιατί και οι Ιάπωνες είναι εξίσου όχι αρνητικοί, αλλά πάρα πολύ επιφυλακτικοί με το ξένο εμπόριο και επομένως αισθάνονται ότι δεν μπορούν να έχουν το βαθμό των κινήσεων που θα ήθελαν. Στη συνέχεια, μετά από τους Πορτογάλους, σιγά σιγά έρχονται και οι επόμενοι. Ολλανδοί, Γάλλοι, Άγγλοι, παίρνουν και αυτοί παρόμοια εικόνα και εντάξει προσπαθούν να βρουν ένα τρόπο, ένα modus vivendi, ενώ μέσα στην Κίνα συνεχίζονται οι διεργασίες, διότι έχουμε φτάσει στο 1550, στο 1600, πλησιάζει το τέλος των Μινγκ, διότι οι Μινγκ είναι σε παρακμή περίπου εκείνη την εποχή. Οι εξεγέρσεις, οι λαϊκές εξεγέρσεις εντείνονται και πολλαπλασιάζονται και τελικά οι Μινγκ θα ανατραπούν το 1644. Θα ανατραπούν από μία λαϊκή εξέγερση που όμως δεν είναι η κινέζικη. Εδώ έγινε κάτι σουρεαλιστικό λίγο. Κοιτάξτε να δείτε. Πότε πήρανε την εξουσία οι Μινγκ? Το 1368. Την έχασαν το 1644. Λαϊκές εξεγέρσεις είχαν πάρει φωτιά εκεί μετά το 1620. Χρειάστηκε καμιά 20 χρόνια για να πέσουν οι Μινγκ. Μάλιστα.
την ώρα που αυτές οι επιτυχημένες, φτάνουν να είναι επιτυχημένες εξεγέρσεις, φτάνουν στο Πεκίνο για να μπουν μέσα στα απαγορευμένα ανάκτορα, η κλασική ιστορία που έχουμε πει, ένας άλλος λαός, ο οποίος είναι υποτελής στους Μινγκ και λέγονται Μαντσού, στη Μαντζουρία, αυτοί οι Μαντσού ήταν φόρου υποτελείς στους Κινέζους, δεν ήταν πλήρως κατακτημένοι από τους Κινέζους και κάθε τόσο είχαν θέματα με τους Κινέζους και συγκρούσεις με τους Κινέζους. Αυτοί τώρα οι Μαντσού, καταλαβαίνοντας την μεγάλη αναστάτωση, γιατί όταν λέμε λαϊκές εξεγέρσεις είναι φίλος πόλεμος, δεν είναι κάτι άλλο. Όταν καταλαβαίνουν ότι υπάρχει ένας διαχυμένος εμφύλιος πόλεμος στην Κίνα, άρα υπάρχει ακυβερνησία κτλ. Μπλέκονται και αυτοί, κατεβαίνουν, χτυπούν και αυτοί και προλαβαίνουν να μπουν πρώτοι μέσα στα απαγορευμένα ανάκτορα, κόβουν αυτοί το κεφάλι του αυτοκράτορα. Και έτσι η τελευταία δυναστεία της Κίνας, διότι αυτή είναι η τελευταία δυναστεία της Κίνας, δεν είναι κινέζικη. Είναι Μαντσού, από τη Μαντζουρία, οι οποίοι Μαντσού θα διοικήσουν την Κίνα από το 1644 έως το 1911, που λύγει όχι μόνο η δυναστεία, αλλά και ο θεσμός του αυτοκράτορα. Με το τέλος των Τσινγκ, έτσι λέγονται αυτοί, Τσινγκ. Η πρώτη δυναστεία λέγεται Μινγκ και η τελευταία λέγεται Τσινγκ. Εύκολο. Εύκολο. Αυτή λοιπόν η Τσινγκ είναι Μαντσού. Έχει ενδιαφέρον αυτό. Οι Μαντσού, οι Μαντζούροι δηλαδή, δεν είναι Κινέζοι, είναι άλλος λαός, μιλούν άλλη γλώσσα. Είναι Μογγολοτούρκοι στην ουσία, δηλαδή είναι ανάμιξη Μογγόλων και Τούρκων σε κάποιο βαθμό. Η Μαντζουρία είναι μεγάλη περιοχή. Κοιτάξτε, αυτή εδώ η περιοχή, δεν το γράφει ο χάρτης, θα έγραφε Μαντζουρία. Είναι επαρχία της Κίνας, όπως βλέπετε στο χάρτη. Αλλά Μαντζουρία είναι και αυτό. Το οποίο σήμερα στο χάρτη, όπως βλέπετε, είναι Ρωσία. Ναι, όπως καταλαβαίνετε, έχουμε εξελίξεις εδώ πέρα. Αυτοί λοιπόν οι Μαντσού, επειδή οι περιοχές τους έχουν στεποειδή διαμόρφωση, είναι τμήμα των λαών της στέπας και είναι πάρα πολύ πολεμικοί και άγριοι και καταλαμβάνουν την εξουσία στην Κίνα. Πάει, το πανηγύρι έληξε. Η Κίνα είναι υπό τη διοίκηση Μαντσού. Αυτοί οι Μαντσού στην αρχή είναι Μαντσού και βγάζουν ανάμεσα στους πρώτους τους νόμους είναι απαγορεύεται σε κάθε Κινέζο να βάλει το πόδι του στη Μαντζουρία. Καταλαβαίνετε τώρα πόσο... Όμως, καθώς κυλήσανε τα πράγματα, έγιναν πιο Κινέζοι από τους Κινέζους, εκκινεζοποιήθηκαν και πήραν πολύ στα ζεστά ότι διοικούσαν την Κίνα. Αυτή ήταν, επειδή ήταν πολεμικός, πρέπει να σας πω κάτι. Η Κίνα δεν είναι πολεμική χώρα. Δεν στην ιστορία της δεν κάνει πολέμους. Όχι ότι δεν έκανε. Κατά κανόνα κάνει αμυντικούς πολέμους. Δηλαδή τη χτυπούσαν οι άνθρωποι των στεπών και έκανε αμυντικούς πολέμους. Αυτό είναι πάρα πολύ κομφουκιανικό, διότι σύμφωνα με τον Κομφούκιο ο άνθρωπος δεν νικάει με επίθεση. Νικάει με τρόπο. Άρα μπορείς να πετύχεις αυτό που θέλεις με τρόπο. Και οι Κινέζοι εξάλλου, επειδή ήταν μια χώρα έτσι πολύ δυναμική, κεντρική, πλούσια κτλ., είχαν και άλλους τρόπους να ελέγχουν και να κατακτούν και μέσω φόρου υποτέλειας. Κατά μέσον όρο κάθε χρόνο στην Κίνα διέμεναν στο παλάτι τουλάχιστον όμηροι από τουλάχιστον 50 χώρες ολόγυρα. Γιατί με τον τρόπο αυτό η Κίνα τους είχε στην τσέπη. Δηλαδή είχε υπό τον έλεγχό της πριγκιπόπουλα ή υψηλά πρόσωπα διαφόρων φυλών και χωρών και έτσι
έλεγχε. Δεν ήταν χώρα που έκανε εύκολα εκστρατείες και πολέμους. Όμως η Μαντσού ήταν πολεμικότατος λαός και το έβγαλε από τα μάτια. Πήρε την εξουσία της Κίνας και άρχισε να επιτίθεται σε όλους τους λαούς αλόγυρα. Επεξέτεινε τα όρια της Κίνας και στη Στέπα και στα Ιμαλάια και στις περιοχές, ήταν Μαντσού όπως σας είπα, και προς την Ινδονησία. Τότε η Κίνα κατέκτησε και την Ταϊουάν, αυτό το νησί, το ενσωμάτωσαν στην Κίνα, ήταν πολεμικότατη, επιτυχημένων εκστρατιών, που όμως τους χρεώνεται ότι γονάτισαν τελικά την Κίνα, διότι ξόδευαν πάρα πολλά σε εκστρατείες. Η Κίνα γενικά ήταν προσεκτική σε αυτά τα έξοδα και πιστών τους χρεώνεται και ένα τμήμα τελικά της παρακμής της Κίνας. Όμως αυτοί όταν πήραν την εξουσία, τα πρώτα 100 χρόνια ήταν επιτυχημένοι, γιατί είχαν επέκταση, ήταν δυναμικότατοι και μάλιστα επί της βασιλείας τους βασίλεψε ο πιο ξακουστός, ο πιο τέλειος, ο πιο επιτυχημένος αυτοκράτορας της Κίνας, όχι δυναστεία, αυτοκράτορας της Κίνας. Αυτός λεγόταν Κανγκ Σι. Πέθανε το 1722 αυτός και είχε βασιλέψει 60 χρόνια. Οι Μαντσού ήταν των στεπών, είχαν όμως και βουδιστικές επιρροές, ενσωματώθηκαν μια χαρά στην Κίνα, ναι. Αυτοί κάναν τα μαλλιά τους κότσο. Έχει σημασία αυτό που σας λέω, διότι όταν πρωτοβγήκαν απαγόρευσαν άλλον να έχει κότσο και έπρεπε να έχει σαλογούρα. Καταλαβαίνετε τώρα, δηλαδή εδώ είναι σοβαρά θέματα διαχωρισμού. Αλλά σταδιακά έγιναν Κινέζοι, φανατικά Κινέζοι, υπερασπίζονταν την Κίνα κτλ. Αυτός ο Κανγκ Σι που σας είπα, ο οποίος πέθανε το 1722 έχοντας βασιλέψει 60 χρόνια. Εντυπωσιακό. Ήταν θαυμαστής σοφίας φαίνεται και μέτρου άνθρωπος, καταγράφεται η βασιλεία του ως θαυμαστή. Αυτός ήταν επηρεασμένος και από χριστιανούς, διότι είχαν έρθει στην Κίνα και οι Σουίτες ιεραπόστολοι. Αυτός ήταν ένας άνθρωπος που ενδιαφερόταν να συζητά και να ακούει. Συζήτησε λοιπόν και για το χριστιανισμό και του άρεσε το κλαβεσέν. Σουρεάλ. Ο αυτοκράτορας της Κίνας έπαιζε κλαβεσέν, που δεν ήταν Κινέζος, ήταν Μαντσουριανός. Κοιτάξτε να δείτε τι φέρνει η ζωή. Και συνομιλούσε με Ιησουίτες ιεραποστόλους, οι οποίοι για να μπορούν να λειτουργήσουν μένα στην Κίνα, ντυνότανε κινέζικα, κάναν και τα μαλλιά τους αλογουρά. Θαύμα δηλαδή, τι μου λέτε τώρα. Τώρα αυτοί οι Τσινγκ διαχειρίζονται την τελευταία εκμάδα της Κίνας και δεν το ξέρουν. Η Κίνα στο 18ο αιώνα, λέμε ότι πέθανε ο Κανγκ Σι το 1722, δεν είναι 18ο αιώνας, έτσι. Η Κίνα για ακόμη 50 χρόνια συνεχίζει, 70-80 χρόνια, φτάνει το 1800, έχοντας την εντύπωση ότι είναι η τέλεια χώρα. Λαμβάνω την τιμή να σας αναφέρω ότι οι Κινέζοι είχαν ζήσει χιλιάδες χρόνια με την εντύπωση ότι είναι ο μεγαλύτερος πολιτισμός στη γη, ο πιο δίκαιος, ο πιο επιτυχημένος κτλ. Στην περίοδο των Τσινγκ το πράγμα δείχνει μεγαλειώδες, διότι έχουν και επεκτάσεις κτλ. Και δεν έχουν πάντα μια εντυπωσιακή παραγωγή στην Κίνα. Πρέπει να σας πω, μπορεί να είναι αγροτική χώρα, αλλά υπήρχαν πάντα πολύ μεγάλες βιοτεχνίες. Πολύ μεγάλες. Πολλές από αυτές ήταν κρατικές βιοτεχνίες. Μάλιστα, δεν ξέρω αν διαβάζετε, γίνονται αναλύσεις, επειδή σήμερα η Κίνα είναι πάρα πολύ βιομηχανική χώρα με εργοστάσια, που δημιουργεί το Κομμουνιστικό Κόμμα. Δηλαδή, ξανά μανά, η καρδιά της παραγωγής είναι στον έλεγχο της κεντρικής κυβέρνησης
Και κάποιοι λένε, μα δεν έγινε και τίποτα μεγάλο. Δηλαδή τελικά ό,τι συνέβαινε πάντα. Η παραγωγή είναι στα χέρια της κεντρικής κυβέρνησης. Μπορεί οι Κινέζοι να ξέρουν να λειτουργούν μόνο. Έτσι δεν μπορούμε να πούμε. Στο 18ο αιώνα η Κίνα είναι θαυμαστά παραγωγική ακόμα. Πρέπει να σας πω το εξής. Το 1790 η Κίνα παράγει το 50% του παγκόσμιου πλούτου. Το 1790. Κρατηθείτε, το 1960 το 4%. Μιλάμε για συντριπτική κάθοδο. Συντριπτική όμως. Που οφείλεται σε γεγονότα τα οποία θα αναφέρουμε τώρα και καταστροφή εσωτερική και του ιστού και τα πάντα της Κίνας, αλλά και από το γεγονός ότι η Κίνα παρήγαγε με μεσαιωνικό τρόπο. Μπορεί να ήταν σε πολλά εφευρετική, αλλά παρέμενε μια αυτοκρατορία η οποία διοικούνταν και λειτουργούσε αιώνες με τον ίδιο τρόπο. Δεν είχε μπει σε καινοτομίες, δεν είχε αναρωτηθεί τι καινούριο γίνεται αλλού και αυτό θα το πληρώσει. Γιατί κάπου αλλού υπάρχει μια χώρα που λέγεται Γαλλία, μια χώρα που λέγεται Ολλανδία, μια χώρα που λέγεται Αγγλία, η οποία το 1790 έχει ήδη μπει στη βιομηχανική επανάσταση και σε λίγο θα πάρει πάνω της όλες τους δείκτες παραγωγής και προφανώς θα επηρεάσει στην κάθοδο των δικτών παραγωγής των υπολείπων χωρών και φυσικά και της Κίνας, η οποία παραμένει βιοτεχνική, παραμένει και ως προς τη διοίκηση, ως προς τη σύλληψη και τους θεσμούς χιλιάδες χρόνια σταθερή. Κατά κάποιο τρόπο σαν αποστεωμένη. Μάλιστα. Είναι όμως πολύ αυτάρεσκη η Κίνα και σωστά βέβαια είναι αυτάρεσκη γιατί είναι μια μεγάλη και δυνατή χώρα και περήφανη χώρα, το συζητούμε. Οι αυτοκράτορες της Κίνας δεν πατούν στη γη, πατούν στα Ιμαλάια και χειρίζονται το 50% του παγκοσμίου πλούτου. Δεν το ξέρουν, αλλά ξέρουν όμως τι χειρίζονται. Όμως, στον 18ο αιώνα, αυτοί οι Ευρωπαίοι οι οποίοι έρχονται μετά τους Πορτογάλους και επιθυμούν και αυτοί να μετάσχουν στο εμπόριο και αυτοί κρούν τις θύρες και ζητούν μία εγκατάσταση κάπου, οι Κινέζοι είναι σε αυτό σφιχτοί, τσιγκούνιδες, τους δίνουν μια άκρη και τους λένε τόσα θα φέρνετε, τόσα θα παίρνετε με αυτούς με αυτές τους δασμούς και τα λοιπά και τα λοιπά και τα σκυλιά δεμένα και αυτοί βέβαια έχουν καταλάβει ότι οι δημόσιοι υπάλληλοι στα διάφορα λιμάνια δεν είναι εύκολο να τους τέλος πάντων διευθύνεις διότι φοβούνται επειδή αξιολογούνται, επειδή ελέγχονται και τα λοιπά. Ρε μπελάς, τι είναι αυτό το πράγμα εδώ πέρα. Προσπαθούν να βρουν τους δρόμους τους αλλά δεν πάει καλά το πράγμα, δεν βρίσκουν άκρη και μάλιστα οι Άγγλοι είναι πιο πιεστικοί από όλους. Δεν είναι πιο πιεστικοί από όλους γιατί πλέον είναι και ισχυρότεροι από όλους και έχουν το καταπληκτικό τους ναυτικό, έχουν την εταιρεία Ανατολικών Ινδιών, οι Ολλανδοί έχουν την εταιρεία Ανατολικών Ινδιών, είναι έτοιμοι να χειριστούν τον πλούτο όλου του κόσμου και αυτοί οι Κινέζοι, ρε παιδί μου, γκάου που λένε, τίποτα, δεν αλλάζουν με τίποτα. Οι Άγγλοι, οι Γάλλοι, οι Ολλανδοί, οι Πορτογάλοι πιέζουν, κάνουν παραστάσεις, ζητούν ακρόαση από τους ηθήνοντες, από τους ανώτατους υπαλλήλους, τον ίδιο τον αυτοκράτορα, τίποτα, δεν βρίσκουν άκρη. Εκείνοι πιστεύουν στο ελεύθερο εμπόριο. Πιστεύουν στο ελεύθερο εμπόριο, εισαγωγές, εξαγωγές, μάλιστα. Στην ελεύθερη κοινωνία, αυτό είναι που πιστεύουν, μάλιστα. Και απέναντι τους έχουν ένα πάρα πολύ ελεγχόμενο εμπόριο. Οι Άγγλοι έμποροι παρακινούν τον βασιλιά τους να στείλει
επιστολή στον αυτοκράτορα της Κίνας για να ανοίξει το εμπόριο. Ακούστε την απάντηση του αυτοκράτορα της Κίνας. Λατρεμένη απάντηση. Το 1793 ο Γεώργιος στέλνει μήνυμα στον Κινέζο αυτοκράτορα και εκείνος του απαντά. 1793 η Αγγλία ήδη μεσουρανή, πάει να τα πάρει όλα και είναι εδώ και 20 ετία τουλάχιστον που έχει μπει στην βιομηχανική επανάσταση. Του λέει λοιπόν εγγράφος ο Κινέζος αυτοκράτορας με όλη τη διπλωματία που τον διακρίνει. Όπως θα διαπίστωσε και ο πρεσβευτής σας, διαθέτουμε τα πάντα. Κατά συνέπεια, ουδεμία ανάγκη υφίσταται να εισάγουμε προϊόντα κατασκευασμένα στο εξωτερικό από βαρβάρους, εις βάρος της δικής μας παραγωγής. Χαίρετε. Μιλάμε για τελεσίγραφο. Το πήρε ο Γεώργιος, έπινε ουίσκι 5 μέρες για να συνέλθει, διότι ο αυτοκράτορας της Κίνας να πει βαρβάρους τους Άγγλους. Έχει ο καιρός. Έχει ο καιρός εξέλιξης. Λοιπόν, οι Εγγλέζοι πιέζουν και σκέφτονται ότι μπορούν να χτυπήσουν την Κίνα και με άλλα μέσα. Και οι άλλοι Ευρωπαίοι, διότι είναι έξω φρενών που δεν τους επιτρέπει η Κίνα να εισάγουν και να εξάγουν. Δώστε μας και θα σας δώσουμε επίσης όρις. Όχι, μπρε ναι, μπρε όχι. Αμάν, τι γίνεται τώρα. Προσέξτε να δείτε. Εκεί γύρω στο 1800 η Κίνα και η Ινδία έχουν σύνορα, σωστά. Λοιπόν, η Κίνα αποκτά σύνορα με την Αγγλία. Σωστό. Διότι γίνεται η Ινδία απικία της Αγγλίας. Πώς τα έφερε έτσι η ζωή να έχει η Κίνα σύνορα με την Αγγλία? Όμως τα έχει. Που η Αγγλία είναι η πρώτη στο πανηγύρι στην πίεση για ελεύθερο εμπόριο. Τι κάνει? Έχοντας βάση στην Ινδία η Κίνα, μπορεί να έχει ταχύτερα επαφές με την Κίνα, με τα πλοία της, και διαπίστωσε ότι υπάρχουν περιθώρια ελευθερεμπορίου. Κάτι λιμανάκια εδώ πέρα, κάτι υπάλληλοι που εξονήθηκαν και τα λοιπά, λέει ωραία, πάμε καλά. Σε αυτά ήταν μανούλες. Καλός ναυτικός θα πει καλός πειρατής, ξέρετε. Τα ναυτικά έθνη έχουν ξεκινήσει από καλή πειρατεία, διότι οι Άγγλοι υπήρξαν καταπληκτικοί κουρσάροι και πειρατές, όπως και οι Έλληνες που υπήρξαν με σπουδαίοι κουρσάροι και πειρατές, οπότε ξέρουν καλά πώς μπαίνεις. Τι σκέφτηκαν οι Άγγλοι? Προσέξτε να δείτε. Στην Ινδοκίνα ολόκληρη εδώ πέρα και στην Ινδία παράγεται ένα παραισθησιογόνο που λέγεται όπιο. Είναι περιοχές όπου ακμάζει αυτό το φυτό, είναι του τόπου ας πούμε, παράγεται εύκολα και καλλιεργούνται ολόκληρες εκτάσεις. Αυτό το φυτό χρησιμοποιείται στην ιατρική ευρύτατα για ασθένειες που έχουν ισχυρότατο πόνο κτλ. Και ήταν εξ αυτού εξήγε το τόνι οποίου και στην Ευρώπη έφτανε το όπιο για ιατρικούς λόγους και σωστά οι άνθρωποι στο μεγάλο πόνο χρειάζονται μια βοήθεια. Αυτό είναι άλλο. Όμως στην Ινδοκίνα, στην Κίνα, σε κάποιες περιοχές της Ινδίας χρησιμοποιούνταν και ως παραισθησιογόνο. Από μη ασθενείς. Στην Ινδοκίνα μάλιστα υπήρχαν οπιοποτεία. Πώς έχουμε τα καφενεία, πήγαιναν οι άνθρωποι εκεί και
δεν ξέρω ακριβώς πώς το παίρνεις αυτό, αλλά στις γραβούρες φαίνεται σε αυτά τα οπιοπατία άντρες που έχουν ένα μακρύ, έτσι, μια μακριά σαν ένα ματσούκι, μια ράβδο και το καίνε, δεν κατάλαβα πώς έρχεται από το παριστιογόνο. Ήταν δημοφιλέστατο παριστιογόνο στην Ινδοκίνα πολύ και σε περιοχές της Κίνας, της Ινδίας όπου και παρήγεται επίσης. Η Ινδοκίνα είναι αυτό το συγκρότημα εδώ. Όλο αυτό. Είναι η Βιετνάμ, Λάος, Καμπότζη, Ταϊλάνδη, λέγονται Ινδοκίνα. Εδώ είναι και παράγεται και καταναλώνεται πολύ. Και δεν υπήρχε εδώ πέρα αντίδραση σε αυτό. Πρέπει να σας πω ότι τα ναρκωτικά για μεγάλο διάστημα δεν ήταν απαγορευμένα. Δεν ήταν απαγορευμένα. Κάποιες χώρες μπορεί να είχαν μια τέλος πάντων αντίδραση, αλλά κατά μέσον όρο δεν υπήρχε το κλίμα που σήμερα έχουμε. Ήταν αλλιώς. Μάλιστα. Στην Κίνα, οι αυτοκράτορες της Κίνας είχαν μια συγκεκριμένη πολιτική. Θα μπαίνει στη χώρα μας τόση τόνη οποίου όσο χρειάζεται για την ιατρική. Όχι περισσότερο. Σε αυτό ήταν πολύ αυστηροί οι Κινέζοι. Οι κινέζικες αρχές. Οι Άγγλοι, επειδή διαθέτουν τόνους οποίου πλέον ελέγχοντας αυτές τις περιοχές, σκέφτονται να το εισάγουν στην Κίνα για να εκβιάσουν κιόλας την κατάσταση. Βέβαια με λαθρέο τρόπο, γιατί νομίμως ένα ποσό μπορούσαν, αλλά εκείνοι εισάγουν και λαθρέα. Αρχίζουν τα πράγματα σταδιακά να φαίνονται. Δηλαδή, υπάλληλοι, δημόσιοι υπάλληλοι των λιμανιών, των αγορών κτλ. Καταλαβαίνουν ότι οι ποσότητες που διακινούνται στην Κίνα είναι μεγαλύτερες. Από πού μπαίνουν αυτές? Αμέσως αρχίζει μια συζήτηση. Τι συμβαίνει και τα λοιπά. Καταλαβαίνουν, δεν χρειάζεται και πολλά ότι υπάρχει από κάπου λαθρέα η εισαγωγή. Οι αυτοκράτορες δίνουν διαταγή να επαγρυπνήσουν οι υπάλληλοι, να ελέγξουν τι γίνεται, να δούνε. Δεν είναι εύκολο να το βρεις αυτό, διότι είναι λαθρέο. Δηλαδή πάνε σε λιμάνια που είναι κρυφά, δεν είναι εύκολο και η Κίνα είναι θεριό χώρα. Το 1839 ένα τέτοιο φόρτωμα με λαθρέο όπιο συλλαμβάνεται. Συλλαμβάνεται από τις κινέζικες αρχές, δεν είναι ορισμένα πλοία φορτωμένα. Αμέσως κατάσχεται το φόρτωμα, συλλαμβάνονται οι ναύτες, ο καπετάνιος, πάνε στη φυλακή κτλ. Κατάσχεται και το πλοίο. Η Αγγλία αμέσως αρχίζει διπλωματική αντεπίθεση, ότι επιτίθεστε στους ναύτες μου, επιτίθεστε στους εμπόρους μου, τους βάζετε στη φυλακή, κάνει καμπάνια εναντίον της Κίνας, εναντίον της βαρβαρότητας των Κινέζων που δεν σέβονται τους ανθρώπους, που δεν σέβονται τους εμπόρους κτλ. Το πράγμα εντείνεται, το πράγμα δεν έγινε από τη μια μέρα στην άλλη, σύρθηκε δηλαδή διπλωματικά, με μεγαλύτερη και μεγαλύτερη εντυνόμενο και τελικά το 1839 γίνεται πόλεμος. Πόλεμος, ο οποίος είναι γνωστός ως ο πόλεμος του οποίου, το πι με γιώτα. Γίνεται πόλεμος μεταξύ των Κινέζων και της Αγγλίας σε κινέζικο έδαφος. Ο αυτοκράτορας της Κίνας είναι ήσυχος. Λέει καλά οι άνθρωποι. Το σκέφτονται καλά. Στην Κίνα επιτίθενται αυτοί. Επιτίθενται αυτοί. Και ο πόλεμος αυτός διαρκεί από το 1839 έως το 1842, δηλαδή σχεδόν 4 χρόνια, 39, 40, 41, 42, είναι γνωστός ως ο πρώτος πόλεμος του οποίου, διότι θα υπάρξει και δεύτερος. Η Αγγλία είναι μακριά, αλλά είναι κοντά, διότι η Ινδία είναι Αγγλία.
διαθέτει όπλα ανήκουστα για την Κίνα. Διότι οι Άγγλοι διαθέτουν ατμόπλια, διαθέτουν πλοία με κανόνια τα οποία γαζώνουν τις περιοχές. Και βέβαια στην Κίνα μπορείς να τη χτυπήσεις με πλοία όχι μόνο στα παράλια, αλλά και μέσα, διότι μπαίνεις στα ποτάμια και φτάνεις βαθιά μέσα. Ήδη οι έμποροι Ευρωπαίοι, τόσους αιώνες είναι στην Κίνα, έμπαιναν στα ποτάμια, κάνανε εμπόριο, αυτό που τους επέτρεπε ο αυτοκράτορας. Τα ξέρανε αυτά της Κίνας. Έτσι οι Άγγλοι είναι σε θέση με λίγα πλοία τέτοιας δυναμικότητας να καταστρέφει πόλεις, και έτσι το 1842 τελειώνει ο πρώτος πόλεμος, του οποίου, και φανταστείτε ποιος νίκησε, η Αγγλία, μέσα στην Κίνα, τη χώρα των εκατομμυρίων, τη χώρα τη θρυλική Κίνα, ητάται από την Αγγλία το 1842. Ητάται από την Αγγλία και αναγκάζεται η Κίνα, ο αυτοκράτορας της Κίνας, μετά από αυτή την ήττα. Δεν το χώραγε ο νους του, δεν μπορούσε να το εξηγήσει αυτό που έγινε ο αυτοκράτορας της Κίνας, δεν θα το εξηγήσει. Αναγκάζεται να παραχωρήσει λιμάνια, πάνω από 100 λιμάνια στα παράλια της Κίνας, στους Άγγλους. Ανάμεσα σε αυτούς είναι το Χονγκ Κονγκ. Τότε οι Άγγλοι πήραν το Χονγκ Κονγκ, το οποίο θυμάστε μέχρι πρόσφατα ήταν δικό τους, είναι καμιά 20 χρόνια που ξαναέγινε κινέζικο. Έτσι, εντάξει, έχει αλλάξει. Όχι, έχει αλλάξει η διοίκηση. Εντάξει, εσείς τα ζήσατε και εκεί. Λοιπόν, και έτσι το 1842 η Αγγλία στην ουσία ήδη έχει αναγκάσει την Κίνα να της παραχωρήσει προσβάσεις σε σημεία που δεν είχε μέχρι τότε, και να τους παραχωρήσει ένα σημείο ελευθέρου εμπορίου, τέλος πάντων με πολύ καλύτερους όρους, εκεί, στο Χονγκ Κονγκ, που είναι κοντά στο Μακάο. Όπως σας είπα, δηλαδή είναι οι Πορτογάλοι εκεί, οι Άγγλοι παραπέρα. Έγινε δηλαδή, αν θέλετε, μία πηγή διείσδυσης των Ευρωπαίων από το νότο της Κίνας. Λογικό είναι, διότι τα πλοία τους εκεί έφταναν πρώτα. Στη ρότα των πλοίων ήταν και έφταναν εκεί. Θα σας αποχαιρετήσω τώρα, γιατί είναι η ώρα που πρέπει, έτσι δεν είναι? Απλώς σας ευχαριστώ πολύ και συγγνώμη για την σημερινή αναχώρηση. Την άλλη φορά έχουμε κι άλλους πολέμους, του οποίου το πει με γιώτα. Να είστε καλά.